Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στη σημερινή διάλεξη του καλλιτική του Γιάννη του Διευρυκήρη. Γιάννη, σε ευχαριστούμε θερμά που μέσα στη φούρια αυτής ειδικά της επίσκεψης και εν ώψη της απογευματινής. Και αφού ήρθα εδώ, ας πάω και στην Ακαδημία. Στη φούρια λοιπόν της επίσκεψης σου εδώ και της βραδινής απόψε τιμητική σου στην Ακαδημία Αθηνών, όπου στις 8 η ώρα θα γίνει η επίσημη υποδοχή σου και ενημερώνουμε και τους συναδέλφους. Θα μιλήσεις με τον εξωτικό τίτλο «Τέχνη και επιστήμη για δημιουργία μοντέλου του κόσμου». Ο Θεός και ψυχή μου. Και ευχαριστώ λοιπόν στο άλμα μάτριο σου. Ο σημερινός ομιλητής μας είναι καθηγητής στο Department of Chemical and Biological Engineering του Princeton και επίσης είναι Senior Faculty Member στο Program in Applied and Computational Mathematics και Associated Faculty στο Department of Mathematics του Ίδιου Πανεπιστημίου. Αυτός όμως δεν είναι ο μόνος βασικός λόγος για τον οποίο αυτό το σεμινάριο η διάλεξη συνδιοργανώθηκε σχεδόν αυθόρμητα και αυτόματα από τις δύο σχολές, Σχολή Τεχνικών Μηχανικών και τη Σχολή Εισαγωγικών Μαθηματικών των Επιστημών, όπως μπορεί να βεβαιώσει και ο κοσμήτρας της σχολής, ο Κώστας Παράγος, που είναι στο βάθος της αίθουσας. Ο βασικός λόγος είναι ότι ο Γιάννης έχει πολύ στενούς δεσμούς επιστημονικούς, σχέσεις στενές και ανθεκτικές με πολλά μέλη και των δύο κοινοτήτων, των δύο σχολών μας, και μέσα σε αυτή την αίθουσα είναι πολλοί συνεργάτες του, μαθητές του, συγγραφείς του και συνοδοιπόροι. Ευτυχώς που έρχονται και μερικοί βεβαίως με καναπίδιο. Ο Γιάννης πήρε το διπλωμά του από τη Σχολή Χημικών Μηχανικών του MIT το 1982. Εκεί υπάρχει μια αμφισβητούμενη εν πάση περιπτώσει, όσοι αποφοίτησαν εκείνη την περίοδο, επειδή υπέστησαν απώλεια εξαμήνου λόγω του κινητοποιήσεων της τότε εποχής, τότε κάνονταν εξάμηνα, έχουν μια σαφή χρονολογία της Π.Χ. Και το λέω για όλους τους φοιτητές εκείνης της χρονιάς, μεταξύ των οποίων ήταν ο ομιλητής, ο ομιλών, ο Δώρος ο Θεοδόρου, ο Φάνης ο Ζανίκος είναι στην αίθουσα και άλλοι συνάδελφοι, δεν ξέρω αν άλλος της χρονιάς μας είναι εδώ, θα είναι αρκετή το βράδυ στην Ακαδημία Αθηνών. Ο Γιάννης εν συνεχεία, μετά το 81 ή το 82, το 81 αρχίσαμε στη Μινεσότα παρέα, έκανε το διδακτορικό του στο Πανεπιστήμιο της Μινεσότα, από όπου τελείωσε το 86 και μαζί με το διδακτορικό τελείωσε, κανόνα να πάρει και το Master of Arts στο Mathematics στο ίδιο Πανεπιστήμιο. Γράφει πολύ συνοπτικά, περιεκτικά στα ερευνητικά του ενδιαφέροντα ότι περιλαμβάνονται αλγόριθμοι, θα το διαβάσω έτσι όπως το γράφει, algorithms, data and the computer assisted modeling of complex dynamical systems. Μεταξύ των διαφόρων πολλών και παρέων διακρίσεων, τις οποίες έχεις, θα επιλέξω να αναφερθώ μόνο, ήδη είμαστε στη φάση του ακαδημαϊκού Τετάρτου, το οποίο για χάρη σου θα γίνει δεκάλεπτο. Αρχίζω και θα τελειώσω σύντομα με αυτή τη λίστα. Από πολύ πρόσφατα, το 2016, φέτος, το Rick Prize είναι από το Society of Industrial and Applied Mathematics for pioneering work on the equation-free framework for computational study of complex dynamical systems and for many contributions to control theory and its application. Σημειώνω ότι μεταξύ των τιμηθέντων με αυτό το βραβείο είναι ο Ζακ Μιλιόν και ο Κωνσταντίνος Λαφέρνος. Αυτό ενδεικτικό από τη μαθηματική του πλευρά, που δεν χωρίζεται βέβαια από την οποιαδήποτε άλλη. Το φέτος επίσης, ο Γιάννης επελέγει να είναι από το Πανεπιστήμιο του Houston, το Department of Chemical Engineering, ο 2016 Παγετάκης Memorial Lecturer, εις μνήμη του συναδέλφου μας, του εξαιρετικού και δυστυχώς άτυπου, του Άλκη Παγετάκη. Έχει τυπηθεί με πολλά σημαντικά βραβεία και μεταξύ αυτών ξεχωρίζουν να αναφέρω το βραβείο Εξαίρετης Διδασκαλίας του Princeton κατά έτη 89, 91 και 2013.
τελειώνω με αυτή τη λίστα. Έχω μόνο να πω ότι αυτό τον καιρό και για τα επόμενα 2 χρόνια, όποιος θελήσει να επικοινωνήσει μαζί του διαζώσεις, θα πρέπει να ζητήσει κάπου μεταξύ Βερολίνου, στο Einstein Foundation and Zeus Institute, όπου θα είναι μέχρι το 2018. Επίσης, ταυτόχρονα και part-time υποθέτω στο Isaac Newton Institute στο Cambridge και επίσης στο Institute of Advanced Studies στο Μόναχο. Είναι πιλότα. Μάλιστα. Θα ήθελα να κλείνοντας να πω εκ βαθέων μόνο 2 κουβέντες, αν επιτρέψεις, φίλε. Όσοι μοιράζονται διεπιστημονικά ενδιαφέροντα μαζί του, και είναι πολλοί, διαπιστώνουν ότι ο Γιάννης έχει ηγετική επιστημονική στόχη. Μοιράζονται και κερδίζουν από την εκμάδα της σκέψης του και τη θέση που έχει βάλει το πύχη. Όσοι συνεργάζονται μαζί του κάνουν τις ίδιες διαπιστώσεις, αλλά όλα αυτά τα υφίστανται. Κάποτε χρειάστηκε να βάλω 2-3 σκέψεις στο χαρτί σε ό,τι αφορά το φίλο μου και συμφιλητή μου. Και θα ήθελα να τις διαβάσω, γιατί μερικές φορές όταν κανείς ζυγίζει στις λέξεις για να βάλει στο χαρτί, όταν επιχειρήσει να το κάνει από στήθους, κάπου υπάρχει μια απόλυτη. Λοιπόν, θέλω να διαβάσω κάτι από καρδιάς, αγαπητέ μου κύριε. Είναι η εξής σημαντική ιδιαιτερότητα της εισφοράς και επιρροής του επιστημονικού έργου του Γιάννη στους νέους Έλληνες ερευνητές, ειδικά στους μηχανικούς. Παραδοσιακά, οι καλύτεροι στα μαθηματικά Έλληνες μαθητές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης ακολουθούν πανεπιστημιακές σπουδές μηχανικού και διατηρούν και καλλιεργούν το καλό υπόβαθρο στα μαθηματικά κατά τη διάρκεια των σπουδών τους και μετά από αυτές. Η σύνδεση των μαθηματικών με τις σπουδές του μηχανικού δοκιμάζεται στην πράξη λόγω της εφαρμοσμένης φυσιογνωμίας των δεύτερων, μέχρι του επικίνδυνου σημείου να γνωρίζεται η συμβατότητα των δύο. Είναι σπουδαίο να αναδειχθεί η στενή αλλά και η λειτουργική σχέση των μαθηματικών με το engineering και στο επίπεδο των οπτικών σπουδών αλλά και σε ανώτερο επιστημονικό επίπεδο. Ισχυρός σύνδεσμος των δύο είναι, πιστεύω, οι υπολογισμοί, που έτσι κι αλλιώς χαρακτηρίζουν τις σπουδές σε engineering, ακόμη και στο ισολογικό της επίπεδο. Ο Γιάννης είναι μεταξύ εκείνων των κορυφαίων επιστημόνων της ελληνικής διασποράς που έχουν καταστήσει επίτευγμα ζωής την οικοδόμηση και καθιέρωση του τρίπτυχου μαθηματικά, υπολογισμοί, engineering. Αυτό ασκεί σημαντική επιρροή στους νέους Έλληνες μηχανικούς που από τα χρόνια της μαθητείας τους στο γυμνάσιο και στο λύκειο ενδίδουν στη γοητεία των μαθηματικών και διαπιστώνουν την έντασή τους σε αυτά και το συγκριτικό τους πλεονέκτημα, το οποίο και επιθυμούν να αξιοποιήσουν στις σπουδές τους και στην καριέρα τους, ιδιαίτερα στο διεθνή στίβο. Γιάννη, το βήμα δικό σου. Ευχαριστώ που συμπρόεδρες. Μετά από όλα αυτά, τι να πει κανείς, το πιο σωστό ίσως είναι να πει κανείς ότι είναι καλά να γυρνά στο σπίτι του και εδώ η αλήθεια είναι ίσως ήμασταν περισσότερο κάτω στη Στουρνάρα, αλλά εδώ είναι το σπίτι μας και είναι τόσοι πολλοί οι φίλοι και οι συνεργάτες και οι κουμπάροι κιόλας που είναι εδώ, πραγματικά είναι. Το ένα πράγμα επίσης που θα ήθελα να πω είναι ότι αυτή τη φορά, όπως ξέρετε και εσείς, εκτός από τον Άλκη που χάσαμε, είναι επίσης η πρώτη φορά που γυρνάω και δεν έχουμε τον Βασίλη τον Μαντουράνη, και έχουμε από τους Μαντουρανικούς. Και θα έλεγα ότι υπάρχουν λίγοι άνθρωποι οι οποίοι η αλήθεια επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο εξελίσσεται κανείς, τον τρόπο διαλέγει τα πράγματα που θέλει να κάνει στη ζωή του. Και όπως ίσως αν διαβάζετε αυτό που μου ζήτησε ο Ανδρέας να γράψω, εγώ είμαι αυτός τον οποίο είχε πει ότι θα περάσω πολλά χρόνια να κάνεις πειράματα της τροφοποίησης. Και είχε και δίκιο. Ακόμα δεν τα έχω καταφέρει. Λοιπόν, ευχαριστώ που ήρθατε. Έχω αφήσει τον τίτλο από μια ομιλία που έκανα πριν από καιρό στο Βερολίνο, που είχε να κάνει με τα 75 γενέθλια του πρώτου πρόγραμμα του υπολογιστή. Θα πω λίγα ελληνικά στην αρχή και μετά θα τα αλλάξω όταν πάμε στα τεχνικά. Ενός τύπου που λεγόταν λοιπόν Κόνραντ Τσούζε. Και όταν με κάλεσαν, μπερδεύτηκα στην αρχή γιατί αναρωτιόμουν 75 χρόνια, είναι 1941. Το 1941 δεν ήταν ίσως η καλύτερη εποχή του κόσμου. Και αναρωτιόμουν αν αυτό ήταν εορτασμός των επιτευγμάτων κάποιου ναζί. Αλλά όπως θα σας δείξω στο τέλος, δεν ήταν. Ήταν
των επιτευγμάτων ενός πολιτικού μηχανικού. Θα σας πω δύο λόγια για αυτό στο τέλος. Και εκεί είχα αυτό το τίτλο, όχι εξισώσεις, όχι μεταβλητές και όχι παράμετροι, data και η υπολογιστική προσομοίωση περίπλοκων συστημάτων, που αυτό είναι ένα υπερβολικά φιλόδοξος τίτλος. Θα προσπαθήσω να εξηγήσω τι εννοώ χωρίς εξισώσεις, χωρίς μεταβλητές και χωρίς παραμέτρους, και αρκετοί από εσάς έχουν ακούσει κομμάτια αυτής της ομιλίας που έχουν να κάνουν με το όχι εξισώσεις και όχι variables, οπότε στην αρχή θα είναι έτσι ο λίγο περισσότερο σαν εισαγωγή ή μάθημα. Κάντε υπομονή μαζί μου αυτοί που έχετε ακούσει αυτό το κομμάτι, αλλά σας υπόσχομαι ότι θα υπάρχουν μερικά πράγματα που θα είναι πιο φρέσκα. Όπως ξέρετε και όπως είπα, υπάρχουν πάρα πολλοί φίλοι και συνεργάτες, μερικοί από τους οποίους πολύ βασικοί εδώ, όπως ας πούμε ο Κώστας ο Σιέτος, που έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε μερικά από αυτά τα πράγματα, σε πολλά από αυτά τα πράγματα. Αλλά όπως περνούν τα χρόνια, θα έχετε ίσως ακούσει τον Bill Gear, που είναι ο Gear της Gear Method. Και ο Ράφι Κόεφμαν, ίσως δεν τον ξέρετε, είναι χαρμόνικα, γιατί είναι μαθηματικός στο Yale. Και ο Gerhard Hoover είναι κάποιος σπουδαίος, τον ξέρετε, είναι τώρα διευθυντής ενός Max για βιοφυσική στην Φραγκφούρτη. Αλλά όπως πάντα, αυτοί που κάνουν τη δουλειά είναι οι postdocs και οι μαθητές, και σε αυτή την περίπτωση είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα να σας πω ότι ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια για τα οποία θα μιλήσω το έχει κάνει η Αναστασία Γεωργίου, που είναι η Αμερικανίδα, είναι η κόρη του Αποστόλη του Γεωργίου, που ήταν postdoc στο Princeton μετά πολλά χρόνια με τον συνάδελφό μου και φίλο μου τον Χρήστο Κοσλούδα, και είναι από τους καταπληκτικούς φωτιακούς που έχουμε μερικές φορές. Ειλικρινά έκανε κάτι που 2-3 μεταπτυχιακοί και 2-3 postdocs δεν κατάφεραν να κάνουν για μερικά χρόνια. Και το έκανε σαν μέρος της διπλωματικής. Και θα σας πω τι ήταν αυτό. Εγώ αλήθεια ήθελα να δείξω το slide, γιατί θέλω να πω ότι όταν κανείς σκέφτεται ένα σύστημα σαν μπάλα του πιλιάδου, το σκέφτεται κανείς σαν απλό όταν φτιάχνει μοντέλα στα οποία κάθε μπάλα είναι μια σφαίρα, έχει μια μάζα, έχει μια ακτίνα και έχουμε νόμους για το πώς αλληλεπιδρούν ανελαστικά δύο μπάλες του πιλιάδου. Αλλά αλήθεια αυτό το πρόβλημα είναι ένα φοβερά κομπλεξ πρόβλημα, γιατί δεν είναι αλήθεια μπάλες του πιλιάδου, είναι πάρα πολλά μόρια. Και αν τα σκεφτείτε σαν μόρια, και αν προσπαθήσει κανείς να λύσει κοινοτοεξισώσεις για όλα τα μόρια μέσα σε μια μπάλα, δεν θα μπορούσε ποτέ να παίξει πιλιάδου το Σάββατο. Και επομένως αυτό που θέλω να πω είναι ότι σημασία έχει όλα τα προβλήματα που κάνουμε είναι περίπλοκα, και σημασία έχει το επίπεδο στο οποίο προσπαθούμε να τα μοντελοποιήσουμε. Αν μπορούμε να φτιάξουμε πετυχημένα μοντέλα σε πολύ coarse-grained, αδρομερές systems level, δηλαδή να μην σκεφτόμαστε τα μόρια, να σκεφτόμαστε τις μπάλες του πιλιάρδου μόνο ολόκληρες, σαν ένα βαθμό ελευθερίας, τότε μας φαίνεται ότι είναι απλό, αλλά δεν είναι αλήθεια απλό. Δηλαδή, τελικά, το αν κάτι είναι απλό ή όχι έχει να κάνει με τον παρατηρητή ή με αυτόν που προσπαθεί να φτιάξει το μοντέλο του για αυτό το πράγμα. Εδώ θα γυρίσω στα αγγλικά, θα με συγχωρήσετε. Αυτό λοιπόν, this is one of the typical examples I use for a complex problem and something to illustrate this equation-free work that we've been doing for a long time now. I'll tell you the old stuff and the new stuff also. This is work by Tony Roberts, who is a good friend, a mathematician. It was 2001. And this is two views of the same thing. Ας προσπαθήσω να πάω όσο μπορώ ελληνικά και είναι λοιπόν δύο όψεις του ίδιου πράγματος. Εδώ βλέπετε 20.000 κουκίδες. Κάθε μία από τις κουκίδες υποτίθεται ότι είναι ένας μικροοργανισμός πλανκτών. Αυτοί επιπλέον πάνω στην επιφάνεια της θάλασσας και κάνουν διάφορα πράγματα. Πρώτα τους ενδιαφέρει το σεξ, γεννούν. Τους ενδιαφέρει να πηγαίνουν βόλτα, κάνουν ένα random walk ο καθένας, και επίσης επειδή είναι στην επιφάνεια της θάλασσας υπάρχουν ρεύματα στον ωκεανό τα οποία τους αναμειγνύουν, και αυτή είναι η λεπτομερής παράσταση του τι συμβαίνει. Αυτή είναι η άδρομερής παράσταση του τι συμβαίνει. Εδώ κοιτάμε μόνο τα στατιστικά στοιχεία όλης αυτής της ιστορίας που έχουν σημασία. Και αυτό που έχει σημασία εδώ είναι το pair correlation function. Θα πρέπει να με πιστέψετε ότι είναι έτσι. Πώς το βλέπετε το pair correlation function τώρα? Συνάρτηση κατανομής ζευγών. Είναι συνάρτηση. Δηλαδή, βασικά είναι πόσους φίλους έχει κάθε ένα από αυτά μέσα σε μια γειτονιά, όπως μεγαλώνει η γειτονιά. Και αυτό που θέλω να σας πω είναι απλώς θέλω να παίξω μια ταινία που είναι το ίδιο πράγμα, ιδρωμένο με δύο διαφορετικούς τρόπους. Αυτή η ταινία σας δείχνει τι κάνει το σύστημα αλήθεια,
και τι κοιτάει κανείς όταν βλέπει την μακροσκοπική συμπεριφορά. Και η ιδέα είναι, και θα συνεχίσω την ταινία, ότι όταν αυτό παίζει, βλέπετε ότι είναι χαοτικό, είναι μπερδεμένο, υπάρχουν ρήγες, υπάρχουν ανακατατάξεις. Ενώ αν κοιτάξει κανείς αυτό, βλέπει κάτι το οποίο πάρα πολύ ωραία πηγαίνει σε ένα στεντιστή, κάντε με να έχει και λίγο θόρυβο. Η ιδέα λοιπόν είναι ότι το ίδιο πράγμα μπορεί κανείς να το κοιτάξει είτε απλά είτε μπερδεμένα. Μπορεί κανείς να φτιάξει ένα μοντέλο σε αυτό το επίπεδο ή μπορεί να φτιάξει ένα μοντέλο σε αυτό το επίπεδο. Η βασική ιδέα και αυτό το οποίο κατά κάποιο τρόπο με έκανε κάποτε να ξεκινήσω να σκέφτομαι αυτά τα πράγματα, να προσπαθώ να κάνω κάτι αυτά τα πράγματα, είναι ότι όταν κανείς έχει μακροσκοπικές εξισώσεις με μερικές διαφορετικές εξισώσεις για το pair correlation function, τότε ξέρουμε όλοι μας ένα σωρό ωραίες τεχνικές, πώς να κάνουμε integration, πώς να κάνουμε stability analysis, πώς να κάνουμε bifurcation calculations, πώς να κάνουμε Παναγιά στα μάτια, θα έλεγε κανείς, δεν ξέρω πώς είναι Παναγιά στα μάτια κανονικά. Αλλά κάποιος ο οποίος δουλεύει μικροσκοπικά, το μόνο που αλήθεια μπορεί να κάνει είναι να παίζει τέτοιες ταινίες και μετά να υπολογίζει τα στατιστικά εκ των υστέρων και κατά κάποιο τρόπο να περιγράφει στους φίλους του, όπως σας κάνω και εγώ τώρα, τι νομίζει ότι βλέπει ότι συμβαίνει. Αυτό λοιπόν ήταν κάτι το οποίο πάρα πολλά χρόνια με ενοχλούσε, γιατί αφού είναι το ίδιο σύστημα, ή κατά κάποιο τρόπο το ίδιο σύστημα, γιατί όλες αυτές οι τεχνικές που ξέρω εγώ δουλεύουν μόνο στις μακροσκοπικές εξισώσεις και αν κανείς έχει να παίξει με τα κύτταρα τα ίδια ή με τα μόρια τα ίδια, όλες αυτές τις τεχνικές χάνονται και το μόνο που μπορεί κανείς να κάνει είναι προσομοίωση, simulation. Οπότε λοιπόν γύρω στο 2000, μαζί ήταν με τον Billy Kier τότε, είχαμε μια ιδέα και η ιδέα ήταν η εξής. Έχει κανείς λοιπόν ένα μικροσκοπικό μοντέλο που είναι τα μόρια, οι μικροοργανισμοί, whatever. Και από μια μεγάλη μεριά έχει ένα μακροσκοπικό μοντέλο. Και άμα έχει ένα μακροσκοπικό μοντέλο, σκεφτείτε ότι είναι υδροδυναμική. Από μια μεριά είναι molecular dynamics, από την άλλη είναι ένα Navier-Stokes. Άμα έχουμε τις Navier-Stokes, δεν μας νοιάζει καθόλου τι κάνουν τα μόρια, γιατί με τις Navier-Stokes. Δεν υπάρχει λόγος να ταλαιπωρούμαστε με τη μοριακή δυναμική, δεν χρειαζόμαστε το δώρο. Χρειαζόμαστε κάποιον που κάνει. Ποιος είναι ο τωρινός? Τον Ανδρέα. Τον Ανδρέα, πολύ σωστά. Λοιπόν, ας πούμε, για να δουλέψει όμως ο Ανδρέας πρέπει να του δώσουμε εξισώσεις και να του δώσουμε την Navier-Stokes. Και δεν τις ξέρουμε πάνω από εμάς. Οπότε λοιπόν η ιδέα είναι, αν είχε την Navier-Stokes ο Ανδρέας και πήγαινε στον υπολογιστή να κάνει μερικούς υπολογισμούς, ας πούμε να κάνει integration, θα έπρεπε για μια δεδομένη αρχική συνθήκη, θα ήθελε να ξέρει ποια είναι η παράγωγος με τον χρόνο, ώστε να μπορέσει να κάνει ένα Euler βήμα. Ας πούμε ότι έκανε τον απλούστερο αλγόριθμο, έκανε forward Euler. Δεν έχει όμως εξισώσεις ο Ανδρέας, οπότε πάει στον δώρο και του λέει: Δώρο, να είναι initial condition, θα το κάνω με μόρια, θα τρέξουν τα μόρια για λίγο, θα παρατηρήσουμε τι κάνει το pair correlation function, θα κάνουμε estimate την παράγωγο ως προς το χρόνο των μακροσκοπικών παρατηρήσεων μας και θα κάνουμε forward Euler. Το forward Euler είναι το ίδιο, είτε έχουμε την παράγωγο από κάποια φόρμουλα, από κάποιον τύπο μαθηματικό, είτε έχουμε την παράγωγο από αυτό το μικρό πείραμα, αυτό το μικρό μοριακό δυναμικό πείραμα, ο υπολογισμός είναι ο ίδιος. Απλώς η παράγωγος δεν προέρχεται από μια εξίσωση, προέρχεται από ένα πείραμα. Μόνο που το πείραμα είναι στον υπολογιστή. Αυτή λοιπόν είναι η βασική ιδέα. Ακόμα και αν δεν είμαι αρκετά έξυπνος ώστε να μπορέσω να βρω ποιες είναι οι μακροσκοπικές εξισώσεις, απλώς πιστεύω ότι υπάρχουν, αλλά δεν ξέρω αν τις γράψω το μάθημα. Η ιδέα λοιπόν είναι ότι μπορώ να κάνω υπολογιστικά πειράματα με το μικροσκοπικό κώδικα και να κάνω estimate on the fly, να εκτιμήσω on the fly τους αριθμούς που χρειάζομαι για να κάνω μακροσκοπικούς υπολογισμούς. Αυτό θα πρέπει να αρέσει πάρα πολύ στους κοντρολάδες. Στην δική μας εποχή ήταν ο Μπάφας, ο οποίος ήταν ο κοντρολάς και θυμάμαι, δεν είναι εδώ, είναι. Μπορώ λοιπόν να πω, αφού δεν είναι, ότι έλεγε πάντα το σήμα εισόδου και το σήμα εξόδου. Και επειδή σήμα εισόδου και σήμα εξόδου ακούγονται τα ίδια, ήταν λίγο μπερδεμένο να παρακολουθήσει κανείς την παράδοση. Δεν ξέρω πώς θέλει. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, είναι λοιπόν ένας τρόπος να βλέπει τους υπολογισμούς κανείς πάρα πολύ με τον τρόπο που ένας systems τύπος κοιτάει τα πειράματα που είναι πειραματικά πειράματα. Εδώ κάνουμε υπολογιστικά πειράματα, τρέχουμε για λίγο το μικροσκοπικό κώδικα και ό,τι χρειάζεται για να κάνουμε περαιτέρω υπολογισμούς, χρησιμοποιούμε τα ίδια πράγματα που χρησιμοποιούν οι κοντρολάδες. Χρησιμοποιούμε estimation, χρησιμοποιούμε noise filtering, χρησιμοποιούμε control variables για να κάνει κανείς control του θόρυβου και ούτω καθεξής. Αυτή λοιπόν είναι η βασική ιδέα αυτής της ιστορίας, ότι λύνω τις εξισώσεις χωρίς να τις γράψω σε κλειστή μορφή,
Κάθε φορά που θέλω να κάνω έναν υπολογισμό και γι' αυτό τον υπολογισμό χρειάζομαι έναν αριθμό, κάνω μικρά πειράματα με το μικροσκοπικό κώδικα και βγάζω αυτόν τον αριθμό on the fly. Αυτό είναι ένα slide που λέει ότι αυτό δουλεύει. Εδώ υπάρχουν τα μπλε και τα κόκκινα. Στα μπλε, γιατί είναι το pair correlation function as a function of space and time. Όταν τρέχουμε τα μπλε είναι όταν τρέχουμε τις κουκίδες όλες μαζί για όλο τον καιρό και τις κοιτάμε, ενώ το κόκκινο είναι τις τρέχουμε για λίγο, παρατηρούμε το evolution, κάνουμε estimate το time derivative και πηδάμε. Τρέχουμε για λίγο, estimate το time derivative και πηδάμε. Καταλαβαίνετε ότι αν κάνουμε αυτό το πράγμα δεν προβλέπουμε ακριβώς το πού είναι η κάθε κουκίδα, προβλέπουμε πού είναι οι στατιστικές. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει πού είναι κάθε κουκίδα, δεν μας ενδιαφέρει κάθε μόριο που είναι μέσα σε ένα σωλήνα που ρέουν τα πράγματα, μας ενδιαφέρει πού είναι το momentum field. Αυτό λοιπόν απλώς είναι για να σας πει ότι αυτό δουλεύει και αυτό επίσης είναι για να σας πει ότι κανείς μπορεί να κάνει μαθηματικά με αυτό, μπορεί να πει ότι οι αλγόριθμοι που φτιάχνει κανείς με αυτόν τον τρόπο είναι consistent, είναι accurate, and so on and so forth. Πού δουλεύουν αυτά τα πράγματα? Αυτά δουλεύουν σε μέρη στα οποία υπάρχει διαχωρισμός των κλιμάκων χώρου. Υπάρχει κάτι που γίνεται πάρα πολύ γρήγορα, όπως το τι κάνουν τα μόρια ή τα πλάνκτον, και κάτι που γίνεται σχετικά πολύ πιο αργά, όπως είναι το evolution του pair correlation function ή το evolution της ταχύτητας μέσα σε ένα σωλήνα. Και ο επίσης φίλος και συνεργάτης από πολλά χρόνια για το πριν τον Δημήτρη Σογούσης που είναι εδώ, είναι ένας από τους ανθρώπους που έχει κάνει pioneering δουλειά στο πώς να δουλεύει κανείς με συστήματα που έχουν separation of time scale. Ουσιαστικά αυτό το οποίο κάνουμε είναι tailored series. Χρησιμοποιούμε το ότι τα μακροσκοπικά μεγέθη είναι ομαλά στο χρόνο, ενώ τα μόρια και τα πλάνκτον δεν είναι παναθεμάτα, είναι έτσι, τρέχουν γύρω-γύρω πολύ γρήγορα, χαοτικά, συγκρούονται και ούτω καθεξής. Και επειδή τα μακροσκοπικά μεγέθη είναι πολύ πιο ομαλά στο χρόνο, αυτός είναι ο χρόνος, αυτός είναι ο χώρος και αυτή είναι η τιμή κάποιου μακροσκοπικού μεγέθους. Και επειδή αυτά είναι πολύ πιο ομαλά, τρέχουμε για λίγο, κάνουμε estimate το time derivative και μετά μπορούμε να κάνουμε ένα μεγάλο πείδημα. Πόσο μεγάλο είναι αυτό το πείδημα? Αυτό το πείδημα είναι τόσο μεγάλο όσο μπορεί κανείς όταν κάνει κανονικά, εξαρτάται από το πόσο γρήγορα αλλάζει η δεύτερη παράγωγος. Είναι ακριβώς οι ίδιες σκέψεις οι οποίες υπάρχουν όταν κανείς κάνει αριθμητική ανάλυση και λέει πόσο βήμα μπορώ να πάρω όταν κάνω integration. Είναι το ίδιο ακριβώς πράγμα, μόνο που αυτή τη φορά οι αριθμοί, όπως σας είπα, δεν προέρχονται από φόρμουλες, αλλά προέρχονται από μικρά γρήγορα πειράματα. Οπότε λοιπόν, σε όλη αυτή την ιστορία την ελεύθερη εξισώσεων, υπάρχουν δύο εργαλεία. Τα εργαλεία είναι ότι πρέπει κανείς να μπορεί πολύ εύκολα να πηγαίνει από μια μικροσκοπική σε μια μακροσκοπική περιγραφή. Δηλαδή, έχω τα μόρια να βρω τι είναι η πυκνότητα των μορίων. Αυτό είναι εύκολο. Το ανάποδο είναι λίγο πιο δύσκολο. Έχω την πυκνότητα, πώς να φτιάξω μόρια που να έχουν αυτή την πυκνότητα. Αυτό μερικές φορές είναι εύκολο, μερικές φορές είναι πολύ δύσκολο. Δεν θέλω τώρα να πω γιατί είναι πολύ δύσκολο, ούτε να εξηγήσω ακριβώς. Πιστέψτε με ότι και εκεί ακόμα που είναι δύσκολο, κάτι μπορεί κανείς να κάνει. Και η βασική ιδέα λοιπόν είναι ότι αντί να προσπαθήσω να βρω καλές εξισώσεις, οπότε όλοι οι ιδεολόγοι θα πρέπει να μας μισούν γι' αυτό, γιατί αυτή είναι η δουλειά τους, να βρίσκουν πολύ καλές εξισώσεις για μήνες τονικά λεφτά, όπως θα έλεγε και ο φίλος μου ο Μητσολής. Η ιδέα λοιπόν είναι να μην ψάχνουμε να βρούμε καλές εξισώσεις, να τρέχουμε το μικροσκοπικό κώδικα όσο πιο έξυπνα και λιγότερο μπορούμε, ώστε αν κερδίζουμε κάτι, να το κερδίζουμε από τον τρόπο με τον οποίο επεξεργαζόμαστε τα πειραματικά δεδομένα. Μάλιστα υπάρχει τα πειράματα αυτά, όπως λέει και ο Μαντουράνης, δεν μπορούμε να κάνουμε καλά πειράματα, είναι πειράματα υπολογιστικά. Λοιπόν, η βασική ιδέα είναι ότι σας δίνει κανείς ένα λεπτομερή προσομοιωτή, σας λέει ποιες είναι οι καλές μακροσκοπικές εξισώσεις, οι καλές μακροσκοπικές μεταβλητές. Πρέπει να ξέρετε τι πρέπει να κοιτάξει κανείς από όλα αυτά τα μόρια που τρέχουν γύρω-γύρω και μετά μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει την ιδέα ότι υπάρχει μια καλή μακροσκοπική περιγραφή ώστε να κάνει τους υπολογισμούς πιο εύκολα, πιο ευχάριστα, πιο αποτελεσματικά. Το λέμε λοιπόν ελεύθερο εξισώσεων, γιατί δεν υπάρχουν εξισώσεις. Υπάρχουν εξισώσεις, αλλά στο μικροσκοπικό επίπεδο. Δεν υπάρχουν εξισώσεις στο μακροσκοπικό. Και αυτό λοιπόν καταρχήν δουλεύει με προσπάθεια, με προσοχή, αλλά δουλεύει. Οπότε πάμε στο επόμενο ενδιαφέρον σημείο, το οποίο είναι και πού ξέρεις εσύ ποιες είναι οι σωστές μακροσκοπικές μεταβλητές. Άμα σας δείξω εγώ, ας πούμε, την ταινία με τα πλάνκτον να τρέχουν πάνω στην επιφάνεια της θάλασσας, πού ξέρετε εσείς ότι το σωστό πράγμα που πρέπει να προσέξω είναι τι είναι το pair correlation function.
Αυτό το περνάμε ντούκου πολλές φορές. Γιατί ξέρουμε στα περισσότερα προβλήματα με τα οποία ασχολούμαστε, ξέρουμε ότι θέλουμε να αντιμετωπίσουμε ένα δραστήρα, χρειαζόμαστε τη συγκέντρωση και τη θερμοκρασία. Αν η συγκέντρωση έχει σημασία, είναι φανερό, αλλά η θερμοκρασία είναι μια πολύ περίεργη moment του distribution των ταχυτήτων των μορίων. Γιατί θα πρέπει η θερμοκρασία να είναι το σωστό πράγμα και να μην είναι το τέταρτο moment, το πέμπτο moment. Θέλω να σας πω ότι είναι πολλά πράγματα τα οποία επειδή τα έχουμε συνηθίσει, είτε για φυσικούς λόγους, είτε επειδή έτσι τα λένε τα βιβλία μας, το θεωρούμε αυτονόητο ποιο είναι το σωστό μακροσκοπικό πράγμα που θα πρέπει να προσέξουμε. Όμως και πάλι, ας πούμε, αυτοί που κάνουν μηνευτονική ρευστοδυναμική ξέρουν ότι δεν είναι τόσο φανερό τι πρέπει να είναι αυτό το μακροσκοπικό πράγμα που θα προσέξω. Όταν κανείς, ας πούμε, έχει ενηματικούς υγρούς κρυστάλλους, πρέπει να ξέρει ότι πρέπει να προσέξει τον director. Γιατί πρέπει να είναι τον director, και είναι λίγο σαν την κολοκυθιά. Τι να είναι τότε. Με πάση περιπτώσει, λοιπόν, είναι πολλά προβλήματα στα οποία ξέρουμε ποιες είναι οι σωστές μακροσκοπικές μεταβλητές και είναι και πολλά προβλήματα που δεν ξέρουμε. Και αυτό είναι αυτό που θέλω περισσότερο να σας μιλήσω σήμερα. Είναι το πώς κανείς να καταλάβει από τα δεδομένα, και η τεχνική που χρησιμοποιούμε εμείς λέγεται diffusion maps, πώς να προσπαθεί να καταλάβει από τα δεδομένα ποιες είναι οι σωστές μακροσκοπικές μεταβλητές. Δηλαδή, βλέπεις μια ταινία και προσπαθείς να καταλάβεις τι είναι τα σημαντικά πράγματα που πρέπει να προσέξεις σε αυτή την ταινία. Δηλαδή, βλέπετε ότι σιγά σιγά έχουμε αρχίσει να πρέπει να μιλάμε λίγο και με φιλοσόφους. Ίσως θα ξέρετε ότι πρόσφατα ένα, πώς θα λέμε, βαθύ δίκτυο, deep nets, ένα βαθύ δίκτυο κέρδισε τον Κορεάτη πρωταθλητή Go του κόσμου, το οποίο ήταν αφάνταστο και το οποίο έγινε με αυτό το βαθύ δίκτυο να μην έχει προπονηθεί βλέποντας δεδομένα από παρτίδες Go, αλλά αλήθεια βλέποντας ταινίες από παρτίδες Go χωρίς να ξέρει τι βλέπει. Θέλω να σας πω, αυτό είναι σοβαρό και είναι και λίγο φοβιστικό. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι υπάρχει τρόπος, κάπως, να μπορεί κανείς να βλέπει ταινίες και να καταλαβαίνει τι είναι το σωστό πράγμα να παρατηρήσεις αυτές τις ταινίες αρκετά, ώστε να νικήσεις τον παγκόσμιο πρωταθλητή που ξέρει τι κάνει. Επομένως, αυτή η ιστορία του να ξέρουμε τι θα έπρεπε να προσέχουμε είναι κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Και επίσης θέλω να σας πω, και αυτό είναι ένα από τα πράγματα που με κάνει που κατά κάποιο τρόπο ξανανιώνει πολλά από τα πράγματα που έχουμε να κάνουμε με μοντελοποίηση, ότι κάνουμε πράγματα τα οποία, αν θέλετε, γίνονταν πριν αρχίσουν να γράφονται τα βιβλία μας. Δηλαδή, πριν αρχίσει κανείς να γράψει τις καλύτερες εξισώσεις που μπορεί να γράψει για κάτι, θα πρέπει να ξέρει για ποιο πράγμα να γράψει εξισώσεις. Και συνήθως σε όλα μας τα βιβλία, εκτός από αυτούς που κάνουν gas dynamics και κοιτάνε για το πώς μπορεί κανείς, κοιτάνε και την Boltzmann εξίσωση, κοιτάνε και τις Navier-Stokes, κοιτάνε και την Knudsen flow, κοιτάνε και το 13-moment closure. Δηλαδή αυτούς που κοιτάνε να δουν πώς μπορεί κανείς να φτιάξει μακροσκοπικές εξισώσεις με ποιες variables. Αυτό συνήθως δεν το πολύ κάνουμε σαν μηχανική, τουλάχιστον δεν το κάναμε τη δική μου εποχή. Και αυτό είναι κάτι το οποίο νομίζω ξανανιώνει αυτό το καιρό. Από πού βρίσκει κανείς λοιπόν τι πρέπει να προσέξει. Μερικές φορές το βρίσκει από μια κάποια ιεραρχία. Έχεις, ας πούμε, μια συνάρτηση, άμα πάρεις 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 φουργεμένους, πού θα πάει στο τέλος θα την προσεγγίσεις στη συνάρτηση. Ή αν έχεις μια κατανομή, θα πάρεις την πρώτη moment, την δεύτερη, την τρίτη, την εκατοστή. Δεν είναι ιδιαίτερα οικονομικό, αλλά είναι τέλος πάντων σίγουρο. Πάρεις αρκετά, πού θα πάει, θα το περιγράψεις. Αν θέλετε ένα version αυτού του πράγματος, αν έχετε μια φωτογραφία, άμα ξέρετε τι κάνουν 10 pixels, 20 pixels, 100 pixels, 1.000.000 pixels, πού θα πάει, άμα πάρει κανείς αρκετές παρατηρήσεις της φωτογραφίας, θα ξέρει τι είναι η φωτογραφία. Άλλες φορές γίνεται επειδή κανείς είναι πάρα πολύ καλός μαθηματικά και μπορεί αλήθεια να βρει μαθηματικά ποια είναι τα πράγματα που είναι σημαντικά, ή αν κάποιος είναι αφάνταστα brilliant, όπως ας πούμε καμιά φορά λέω, νομίζω ότι αστείευομαι ότι αν ζούσε, ας πούμε, ο Λεβ Λαντάου, θα μπορούσε κανείς να πάει και να τον ρωτήσει ο Λεβ Λαντάου τι είναι το σωστό face field για αυτό το πρόβλημα και θα σου έλεγε αυτό είναι. Το άλλο πράγμα που πολλές φορές κάνουμε και το κάνουμε όλοι μας είναι ότι αφήνουμε το μυαλό μας να επεξεργαστεί τα δεδομένα. Σκεφτείτε το, πώς ξέρουμε ότι κάποιος είναι ειδικός για κάποιο θέμα που έχει να κάνει με πολιτική, που έχει να κάνει. Κακό παράδειγμα. Που έχει να κάνει με το να προβλέπει
και είπα να προβλέψει τους αγώνες ποδοσφαίρου. Και αυτό είναι κακό παράδειγμα, γιατί και αυτά δεν είναι παράδειγμα. Τέλος πάντων, πώς είναι κάποιος που είναι ειδήμων. Έτσι, ένα πολύ σοβαρό πράγμα που πουλάμε εμείς οι μηχανικοί είναι πείρα. Είναι κάποιος ο οποίος έχει δουλέψει σε κάτι πολλά χρόνια και ξέρει τι έχει σημασία. Αυτό ουσιαστικά σημαίνει ότι ξέρει τι θα έπρεπε να προσέξει για να καταλάβει τι γίνεται. Δηλαδή, έχει στο μυαλό του έναν τρόπο να ζυγίζει τα δεδομένα ώστε να καταλαβαίνει πώς να κάνει προβλέψεις. Μπορεί αυτό να το κάνει, ξέρει κανείς συνειδητά, ή αυτός μπορεί να έχει μια αίσθηση, βλέπει τι γίνεται στην αγορά και έχει μια αίσθηση του προς τα που πάνε τα πράγματα. Αυτό το πράγμα που είναι πείρα για ένα μηχανικό, αν θέλετε, αυτό είναι κάτι το οποίο επίσης αρχίζω να φοβούμαι ότι σιγά σιγά είναι κάτι το οποίο είναι πιθανό να μπορούν να το κάνουν οι υπολογιστές. Λοιπόν, η παράδοση ιστορικά, πώς μπορεί κανείς να βρει καλές μεταβλητές τις οποίες να παρατηρεί τα data πριν από 150 περίπου χρόνια. Βρίσκεται ότι κανείς μπορεί να χρησιμοποιήσει γραμμική άλγευρα για να κάνει principal component ανάλυση. Δηλαδή, ουσιαστικά μιλάμε για singular value decomposition. Πώς είναι η singular value decomposition τελικά? Ανάλυση ιδιαίτερων δεν είναι η ιδιαίτερους. Ανάλυση ιδιαίτερων τιμών. Λοιπόν, σκεφτείτε λοιπόν ότι έχω αφάνταστα περίπλοκα data που έχουν τρεις διαστάσεις. Κάθε σημείο χρειάζεται πολλές, τρεις τιμές για να το περιγράψει, η, ψ και ζ, αλλά τα data ζουν πάνω σε ένα επίπεδο. Και αφού ζουν πάνω σε ένα επίπεδο, αν έχει κανείς ένα σύστημα συντεταγμένο στο επίπεδο, χρειάζεται πολύ λίγες, μόνο δύο. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι είναι γελίο εδώ το παράδειγμα από 3 σε 2, αλλά όμως αυτό σας δείχνει την βασική ιδέα. Ότι δηλαδή μπορεί να έχω δεδομένα τα οποία είναι πάρα πολύ περίπλοκα, ζουν σε ένα πάρα πολύ μεγάλο χώρο, αλλά αλήθεια τα σημαντικά πράγματα μπορούν να κάνει τέτοια περίληψη σε ένα πολύ μικρότερο χώρο. Εάν θέλετε, και πάλι δεν ξέρω αν είναι καλό το παράδειγμα, αλλά μπορεί κανείς, ας πούμε, για να προβλέψει πού πηγαίνει η οικονομία της Ελλάδας, και αυτό είναι ένα κακό παράδειγμα, μπορεί να χρειάζεται να ξέρει τι κάνει κάθε ένας από εμάς οικονομικά, ή μπορεί να φτάνει να ξέρει 4-5 βασικά μακροοικονομικά μεγέθη και να μπορεί να προβλέψει το τι θα γίνει. Εντάξει. Αυτό είναι κάτι λοιπόν το οποίο ο κόσμος θέλει να το κάνει εδώ και 150 περίπου χρόνια. Τα τελευταία 16 χρόνια υπάρχουν δύο-τρεις πολύ, υπήρχε ένα quantum leap, αν θέλετε, και θα προσπαθήσω να εξηγήσω τι ήταν αυτό. Πώς να μπορεί κανείς να έχει πολλά δεδομένα και με αυτά τα δεδομένα να μπορεί να βρει τι είναι το σωστό πράγμα να παρατηρήσει. Και πάλι, το σωστό πράγμα να παρατηρήσει. Για να πει κανείς ότι υπάρχει ένα σωστό πράγμα, αυτό σημαίνει ότι όταν κανείς έχει δεδομένα με πολλές χαρακτηριστικές τιμές στο καθένα, υπάρχει μια καλή περίληψη. Δεν είναι όλων των ειδών τα πράγματα έτσι, είναι λίγα τα πράγματα στα οποία κανείς έχει πάρα πολλές πληροφορίες για κάτι, αλλά μπορεί να κάνει μια καλή περίληψη με 5-6 σημαντικά features. Ήδη σας είπα το ένα, να έχει μακροοικονομικές εξισώσεις, αλλά να ξέρει λεπτομερώς τι γίνεται για κάθε άνθρωπο. Ή ίσως μοριακά, όταν κάνει κανείς equations of state, να μπορεί κανείς να κοιτά τι γίνεται σε κάθε μόριο, αλλά να ξέρει ότι μπορεί να φτιάξει ένα equation of state με pressure, temperature, volume ή δεν ξέρω τι άλλο. Δηλαδή, μιλάμε για περιπτώσεις στις οποίες κάτι πολύ μπερδεμένο μπορεί να το περιγράψει κανείς χρήσιμα με πολύ λιγότερες μεταβλητές. Εντάξει, αυτό είναι το κλασικό model reduction πρόβλημα, το οποίο και πάλι είναι ένα systems πρόβλημα. Έχω ένα πολύ μπερδεμένο σύστημα, αλλά πιστεύω ότι έχει μια low dimensional καρδιά. Πώς μπορώ να βρω αυτή τη low dimensional καρδιά? Αυτό είναι απλώς ένα σχήμα, έχει κανείς πολλά δεδομένα. Αυτό είναι η συγκεκριμένη τεχνική που χρησιμοποιούμε εμείς, που λέγεται diffusion maps. Θα σας πω τι αλήθεια κάνει, αλλά τεχνικά αυτό που κάνει κανείς είναι ότι παίρνει πολλά simulation δεδομένα, φτιάχνει ένα γράφο από αυτά. Κάθε δεδομένο είναι ένα node σε αυτό το γράφο και οι πλευρές του γράφου έχουν ένα βάρος. Το βάρος αυτό έχει να κάνει με την ευκλήδια norm ανάμεσα στα δεδομένα και υπάρχει αυτό το kernel, το οποίο είναι ένα diffusion kernel και πάλι αυτό είναι σημαντικό με τεχνικά, αλλά δεν έχει ιδιαίτερη σημασία. Βασικά αυτό που θέλω να ξέρετε είναι ότι κανείς κοιτά πόσο κοντά ή μακριά είναι τα data. Υπάρχει ένας τρόπος να το κάνει process αυτό, ώστε κάνοντας ένα μεγάλο linear algebra πρόβλημα, να βρει ότι υπάρχουν μερικές ιδιοτιμές και αν μερικές ιδιοτιμές είναι πολύ χωριστές από τις άλλες, τότε κανείς μπορεί να περιγράψει το σύστημα με μόνο το component των δεδομένων στις
στα eigenvectors αυτών των ιδιωτικών. Δηλαδή, παίρνω ένα τεράστιο πρόβλημα, το κάνω, φτιάχνω μια μεγάλη μήτρα από αυτό το πρόβλημα και μετά βρίσκω ότι αυτή η μήτρα είναι κοντά στο να είναι singular και αρκεί να βρω μερικές από τις ιδιωτικές της, δεν χρειάζεται να τις βρω όλες. Δεν σας λέω ακριβώς τι συμβαίνει εδώ, αλλά αυτό είναι μια εξήγηση του τι συμβαίνει. Αυτά είναι βασικά μαθηματικά, τα κάνουμε προπτυχιακά και αυτό το slide είναι ένα slide που θα ήθελα πολύ κάποιος να μου το έχει πει όταν άρχισα, νομίζω να με είχε σώσει 1-2 χρόνια. Σκεφτείτε λοιπόν ότι έχετε ένα παραλληλόγραφο και βρίσκει κανείς τα eigenfunctions της Laplacian σε ένα παραλληλόγραφο με no flux, με Neumann boundary conditions. Τι έχει αυτό να κάνει με data, θα σας πω. Λοιπόν, το πρώτο υπάρχει ένα eigenvalue 0 και ένα constant eigenfunction και μετά το πρώτο πράγμα που βρίσκει κανείς είναι cosine x. Το cosine x ανάμεσα στο 0 και το π είναι μονοτονικό. Εάν λοιπόν κανείς χρωματίσει τα σημεία ανάλογα με το cosine x ή αν τα χρωματίσει ανάλογα με το x, θα πάρει την ίδια σειρά. Αν αυτό το βλέπετε, αυτό θέλω αλήθεια να σας πω. Δηλαδή, μπορεί να μην ξέρεις ποια είναι η x κατεύθυνση, απλώς μπορεί να βρει κανείς τα eigenfunctions της Laplacian σε αυτό το domain. Το πρώτο eigenfunction είναι κάτι το οποίο σου δίνει την ίδια classification, την ίδια σειρά των σημείων, όσο και το αν ήξερες ποια είναι η x κατεύθυνση. Δηλαδή, μπορείς να βρεις μια από τις σημαντικές variables της γεωμετρίας των σημείων, βρίσκοντας το πρώτο eigenfunction της Laplacian. Και αν βρει κανείς το δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, κάπου θα βγει και το cosine y. Νομίζω, αν πατήσω αυτό, θα γίνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Cosine 2x, 3x, βρίσκει κανείς harmonics, και μετά ξαφνικά βρίσκει και το cosine y. Δηλαδή, κάνοντας τα eigenfunction της Laplacian, κανείς ουσιαστικά βρίσκει το x και το y. Δηλαδή, βρίσκει τη γεωμετρία του σχήματος. Θα μου πείτε τι έχει αυτό να κάνει με δεδομένα. Ξεχάστε το σχήμα και σκεφτείτε ότι έχετε πάρα πολλά σημεία sample πάνω στο σχήμα. Εάν κάνετε όχι τη Laplacian, αλλά μια discretized Laplacian, τότε θα βρείτε κάτι το οποίο θα είναι πάρα πολύ κοντά στο cosine x ή το cosine y. Δηλαδή, δεν έχει σημασία αν έχετε ένα πλήρες manifold, μπορεί να έχετε data πάνω σε ένα manifold και πάλι μπορείτε να βρείτε ποιες είναι καλές συντεταγμένες πάνω σε αυτό το manifold. Και αυτό είναι πάλι σε δύο διαστάσεις. Σκεφτείτε αυτό το πράγμα σαν μια κορδέλα. Παίρνετε αυτή την κορδέλα, την ξετυλίγετε σε 3, 4, 5 διαστάσεις και παίρνετε πάλι σημεία πάνω στην κορδέλα, κάνοντας ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, την eigenfunction της Laplacian πάνω σε ένα discretization αυτής της κορδέλας θα βρείτε το arc length της κορδέλας και το φάρδος της κορδέλας. Αυτή λοιπόν είναι η βασική ιδέα. Χρησιμοποιώντας κανείς αρμονική ανάλυση, η οποία τελικά καταλήγει στο να είναι ένα μεγάλο linear algebra πρόβλημα και το οποίο δεν είναι πάρα πολύ πιο μπερδεμένο από ό,τι σας είπα τώρα, μπορεί κανείς να βρει ότι αυτά τα μπερδεμένα δεδομένα σε high dimensional space πάνω σε curved manifolds μπορεί να τα περιγράψει με μόνο δύο variables. Το μήκος τόξου πάνω στην κορδέλα και το φάρδος της κορδέλας. Και ακριβώς αυτές οι variables, οι οποίες είναι καλές variables για να περιγράψεις κάτι, αυτές είναι και καλές variables για να γράψει κανείς εξισώσεις για το κάτι. Και αυτό το σημαντικό πράγμα, πώς βρίσκει κανείς reaction coordinates, ας πούμε, είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν κάνει τις καριέρες τους και έχουν στείλει τα παιδιά του σχολείο και έχουν αγοράσει τα σπίτια τους κάνοντας reaction, βρίσκοντας σωστές reaction coordinates. Εντάξει. Λοιπόν, η βασική λοιπόν ιδέα είναι λίγο περίεργη. Προσπαθούμε να μην είμαστε έξυπνοι. Ή αν θέλετε, προσπαθούμε να είμαστε έξυπνοι με ένα διαφορετικό τρόπο. Αντί να σκεφτούμε ποιες είναι σωστές variables, σκεφτόμαστε ποιοι είναι καλοί αλγόριθμοι να τις βρούμε μόνοι τους. Ζήτησα από την φοιτήτρια μου την Καρμέλη Κουτσίλα που έκανε αυτό το graph να πάρει και ένα άλλο σχήμα, οπότε πήρε αυτό που μοιάζει έτσι με λίγο με το Starship Enterprise και πήρε σημεία πάνω σε αυτό το πράγμα και έκανε ακριβώς αυτό που σας είπα και βλέπετε ότι εδώ η δεύτερη eigenfunction ουσιαστικά σας δίνει την azimuthal κατεύθυνση πάνω σε αυτό το Starship και η άλλη σας δίνει, η έβδομη σας δίνει τη radial κατεύθυνση. Δηλαδή και πάλι θέλω να σας πω ότι κάνοντας κανείς data mining πάνω σε ένα manifold, μπορεί να βρει ποιες είναι σωστές συντεταγμένες πάνω στο manifold. Τι μας μοιάζουν οι σωστές συντεταγμένες πάνω στο manifold, μα είναι ακριβώς αυτό που θα θέλαμε να παρατηρήσουμε, ώστε να μπορούμε να φτιάξουμε ένα απλό μοντέλο. Όσο απλό, όσο λίγη είναι η διάσταση του manifold. Δηλαδή, λοιπόν, νομίζω, αυτό το... εδώ βλέπετε λοιπόν ότι έχω αυτά τα τρισδιάστατα data, τα οποία μπορούμε να τα κάνουμε δυσδιάστατα. Το σημαντικό δεν είναι ότι και πάλι
οι τρεις διαστάσεις γίνονται δύο. Το σημαντικό είναι ότι αν έκανε κανείς principal components αυτά τα τρισδιάστατα data, δεν θα μπορούσε να βρει ένα επίπεδο που να τα περνά από τα data αυτά. Θα έπρεπε να μπορεί να περάσει όχι επίπεδο, αλλά θα έπρεπε να μπορεί να βρει την μη γραμμική δομή των δεδομένων. Δηλαδή να βρει το arc length, όπως λέγαμε προηγουμένως, κατά μήκος των δεδομένων. Και αυτό είναι κάτι που όσο και αυτό και αν σας φαίνεται, έγινε αλήθεια πριν από 16 χρόνια. Πάντα γινόταν χωρίς απόδειξη, αλλά ο τρόπος να το κάνει κανείς με μαθηματικές αποδείξεις είναι πρόσωπος. Έχει να κάνει με το πώς να κάνει κανείς relaxation ενός optimization προβλήματος, ώστε να μπορεί να έχει guarantee ότι μπορεί να βρει κανείς μια λύση. Λοιπόν, οπότε τελειώνω το educational part της ομιλίας, θα σας πω και κάτι που να είναι research. Λίγο υπομονή. Η βασική λοιπόν ιδέα είναι ότι όταν κανείς φτιάχνει μοντέλο και προσπαθεί να βγάλει πληροφορίες από αυτά τα μοντέλα, ουσιαστικά χρησιμοποιεί διαφορετικό λογισμό. Στις σωστές μεταβλητές κάνουμε ένα μικρό βήμα, πόσο μικρό ή πόσο μεγάλο, όσο είναι άκυρο, όσο πιστεύω. Είναι σαν να κάνεις Taylor series και παίρνεις μόνο τον πρώτο όρο ή τον πρώτο και τον δεύτερο. Για να το κάνω αυτό, χρησιμοποιώ παραγόγους στον χρόνο για να πηδήξω στον χρόνο. Παραγόγους στις παραμέτρους για να κάνω sensitivity. Παραγόγους στις μεταβλητές για να κάνω Fréchet derivatives, να κάνω Newtons. Παραγόγους στο φυσικό χώρο για να λύσω PDEs. Η ιδέα δηλαδή είναι ότι πολλοί από τους αλγοριθμούς μας, όχι όλοι, αλλά πολλοί, ουσιαστικά βασίζονται στην ομαλότητα, στη smoothness των πραγμάτων που κοιτάμε, ώστε να μην χρειάζεται να κάνουμε υπολογισμούς παντού, να μπορούμε να κάνουμε όσο λιγότερο χρειάζεται. Λίγο στον χρόνο και να πηδάμε στον χρόνο, λίγο στον χώρο και να πηδάμε στον χώρο, λίγο στις παραμέτρους και να πηδάμε στις παραμέτρους. Και η ιδέα είναι δηλαδή γενικά ότι όταν έχουμε μικροσκοπικά μοντέλα, επειδή υπάρχουν τόσοι πολλοί μη ομαλότητα, ανομαλία στην εξέλιξη στον χώρο και στον χρόνο του πώς κινούνται τα σωματίδια, αυτό δεν δουλεύει καλά. Πρέπει κανείς να έχει πάρα πολλά και πάρα πολύ μικρά βήματα. Και το κόλπο είναι πώς να βρούμε ποιες είναι οι σωστές μακροσκοπικές observables, ώστε να μπορούμε να κάνουμε πολύ μεγαλύτερα βήματα και πολύ καλύτερες και πιο οικονομικούς υπολογισμούς. Οκ, λοιπόν, κάτι το οποίο έχει, ελπίζω, δείχνει ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι με αυτή τη φιλοσοφία. Σκεφτείτε λοιπόν ότι έχουμε κάτι το οποίο έχει να κάνει με ένα δυναμικό, να θέλετε μια πρωτεΐνη η οποία κουνιέται γύρω-γύρω μέσα σε ένα δυναμικό και αν προσπαθήσουμε να προεκτείνουμε στον χώρο μας δηλαδή πού θα είναι το shape, πού θα είναι το conformation αυτής της πρωτεΐνης μετά από κάποιο διάστημα, δεν μπορούμε να το predictούμε για πάρα πολύ χρόνο, για πάρα πολύ λίγο μπορούμε. Αντί όμως να κάνουμε την προέκτασή μας στις λεπτομερείς μεταβλητές της πρωτεΐνης, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι μπορούμε να κάνουμε Taylor series στην reaction coordinate, ή αν θέλετε στην γεωμετρία πώς κάνει η ευόλυτη πρωτεΐνη. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρώτη φορά κάναμε πριν πολλά χρόνια όταν ο Πούμερ ήταν ένας έτσι νεαρός και φέρεντης αρχηγός group στο NIH, μετά οι Γερμανοί τον αγοράσανε και τώρα είναι αρχηγός αυτό το NIH. Η ιδέα ήταν ότι τρέχουμε τα molecular dynamics για λίγο, χρησιμοποιούμε τις short προχές για να κάνουμε estimate το local gradient του effective potential και μετά μπορούμε να κάνουμε ένα μεγάλο βήμα ουσιαστικά πίσω στον χρόνο. Εάν θέλετε προς τα έξω, προσπαθώντας να ξεφύγουμε από το δυναμικό. Μετά τρέχουμε και πάλι για λίγο ένα μεγάλο βήμα προς τα πάνω. Πάλι για λίγο ένα μεγάλο βήμα προς τα πάνω. Μας πιάσαμε. Αυτό ελπίζω να μην σημαίνει ότι έχω 5 λεπτά μόνο αυτό. Λοιπόν, και σε μερικά βήματα μπορεί κανείς λοιπόν να βγει από το δυναμικό. Αυτό φαίνεται πολύ ωραίο, αλλά είναι αλήθεια λίγο κοροϊδία. Γιατί είναι κοροϊδία? Είναι κοροϊδία γιατί όταν έκανα αυτό το πράγμα, ήξερα ποια είναι η σωστή reaction coordinate, ήξερα ποια είναι η σωστή μακροσκοπική observable. Το κόλπο είναι όταν ξέρεις ποια είναι η σωστή μακροσκοπική observable, όπως ξέρουν όλοι οι μαθητές του τώρα, τότε είναι πολύ εύκολο. Κάνουμε umbrella sampling σε 10, 15, 20 σημεία και μπορούμε να βρούμε κάλλιστα το δυναμικό και τα reaction rates και τα πάντα. Η μαγιά είναι, το κόλπο είναι, αν θέλετε, αλλά δεν ξέρω. Είναι, ας πούμε ότι είναι one-dimensional reaction coordinate, αλλά φιλογυρνά στο μεγάλο space των conformation. Δεν ξέρω ακριβώς που είναι. Αυτό που μπορούμε λοιπόν να κάνουμε είναι να κάνουμε μερικούς τοπικούς υπολογισμούς, να κάνουμε data mining με αυτούς τους υπολογισμούς και να καταλάβουμε ότι είναι one-dimensional. Και ξέροντας ότι είναι one-dimensional η γεωμετρία, η βασική γεωμετρία, μπορούμε να κάνουμε Taylor series, δηλαδή να κάνουμε ένα μεγάλο βήμα, αυτό η στατιστική μηχανική το λένε
το λένε βιασμό, πώς το δεν μπορεί να το λένε βιασμό. Bias το λένε, μεροληψία. Είναι καλή. Ελπίζω να μην προσέχω. Λοιπόν, μεροληπτούμε λοιπόν. Λέμε, δεν θα κάνει εσύ η molecular dynamics school, δεν θα κάνεις αυτό που θες, θα αρχίσει εκεί που σε πάω. Αυτό που θέλει κανείς να δει στα παιδιά του, δεν θα κάνει αυτό που θέλετε εσείς, κάνετε αυτό που σας λέω εγώ. Το αρχίζετε λοιπόν εδώ πέρα, και με το να το κάνετε αυτό το πράγμα έχει ξεφύγει λίγο από το σωστό one-dimensional manifold, θα κάνει κανείς τότε ένα μικρό γρήγορο umbrella sampling ή ας το αφήσω εκεί, μετά ξαναψάχνει για λίγο στη γειτονιά, ξαναβρίσκει το υπόλοιπο, ξαναβρίσκει αν θέλει το νήμα, βρίσκει ότι είναι one-dimensional, ξανακάνει ένα βήμα. Το θέμα είναι ότι όταν κανείς δουλεύει με αυτές τις μεταβλητές, μπορεί να μεροληπτήσει προς κατευθύνσεις που θέλουν να πάνε τα μόρια, down in the potential. Μπορείς όμως να μεροληπτήσεις σε κατευθύνσεις που δεν θέλουν καθόλου να πάνε και να εξερευνήσεις πολύ πιο εύκολα μέρη στα οποία δεν θα θέλανε να πάνε μόνοι τους. Αυτό λοιπόν είναι αυτό που έκανε η αυτή Αναστασία Γεωργίου που σας έλεγα. Αυτό το μαγικό χαλί, αν θέλετε, είναι μια δυσδιάστατη free energy surface. Δεν ξέρω τι είναι αυτή η surface. Πάνω σε αυτή τη surface υπάρχει κάποιο δυναμικό. Εγώ κάνω μερικούς υπολογισμούς. Καταλαβαίνω ότι είναι δυσδιάστατη η επιφάνεια. Βρίσκω την άκρη των υπολογισμών και σε αυτό το σημείο χρησιμοποιώ ουσιαστικά γεωμετρία και Taylor series για να μεροληπτήσω. Για να κάνω τα simulations να αρχίσουν όχι εκεί που θέλουν αυτά, αλλά εκεί που θέλω εγώ, στα μέρη που δεν έχω επισκεφτεί μέχρι τώρα. Και βλέπετε ότι αν ας πούμε είναι δυσδιάστατη αυτή η effective επιφάνεια, τότε μπορώ να αρχίσω γύρω-γύρω και παράλληλα να ψάξω σε περιοχές που δεν έχω εξερευνήσει μέχρι τώρα, να βρω καινούργια μέρη, να βρω και πάλι το boundary του πόσο έχω φτάσει και πάλι να πάρω τέτοια σημεία για να μεροληπτήσω στον τρόπο με τον οποίο κάνω τις πολλές. Ουσιαστικά δηλαδή υπολογίζω την γεωμετρία όπως εξελίσσεται το σύστημα. Ή αν θέλετε, κάνω τη γεωμετρία να φανερώνεται, δεν ξέρω πώς είναι, αλλά αρχίζοντας κάπου και εξερευνώντας, μπορώ να χτίσω αυτή τη γεωμετρία σαν ένα μέρος των υπολογισμών. Λόγια. Λοιπόν, ένα σωρό από σημεία, από ένα simulation, χρησιμοποιούμε αλγορίθμους που δεν έχουμε φτιάξει εμείς, δεν έχει σημασία να βρούμε που είναι το boundary αυτών των σημείων. Και ξέροντας ότι είναι το boundary αυτών των σημείων, αλλά καταλαβαίνετε αυτό είναι στο low dimensional stage, όχι στο μεγάλο με όλα τα μόρια, με όλα τα άτομα του conformation, αλλά στις βασικές, στις σημαντικές κατευθύνσεις, μπορώ να κάνω Taylor series. Taylor series στη γεωμετρία, όχι στη δυναμική, στη γεωμετρία. Και με το να κάνω αυτό το πράγμα, μπορώ ουσιαστικά σας λέω να ψάξω πιο γρήγορα. Να είναι λοιπόν το πρώτο παράδειγμα που έκανε η νομοθεσία. Αυτό είναι ένα δυσδιάστατο πρόβλημα σε ένα τρισδιάστατο χώρο. Τα δεδομένα πολύ γρήγορα κατεβαίνουν στις δύο διαστάσεις και μετά πηγαίνουν στο βάθος του τριαδιού. Βλέπετε έχει ένα πηγάδι εδώ και ένα πηγάδι εδώ. Αυτό τα κάνουμε μόνο τους τα δεδομένα. Και μετά κάθεται εδώ πέρα. Και αν περιμένεις 100 χρόνια, μπορεί να τύχει καμιά φορά από το θόρυβο να περάσουν την άλλη μεριά. Αλλά αυτό που έκανε η Αναστασία είναι να τα αφήσει να τρέχουν για λίγο, να βρει το boundary του πόσο έχουν πάει και μετά να χρησιμοποιήσει Taylor series στη γεωμετρία για να τα κάνει bias να πάνε παραπέρα. Και μετά πάλι το ίδιο, και πάλι το ίδιο, και πάλι το ίδιο, και πάλι το ίδιο, και νομίζω μετά από 14 φορές αυτού του ίδιου πράγματος βγήκε από το δυναμικό. Και μετά μπορεί κανείς να πει ναι, Αναστασία, αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Και τόσο. Αυτό είναι τρεις εξισωσούλες που μπορούσε κανείς να τις λύσει πολύ εύκολα. Οκ, λοιπόν αυτό είναι άμεση dipeptide, και αυτό είναι λίγο cheap. Θα σας δείξω κάτι καλύτερο μετά. Κάνει κανείς λοιπόν molecular dynamics simulation σε αυτό το άμεση dipeptide και χρησιμοποιεί τις συνηθισμένες variables, που είναι δύο διαδρικές γωνίες. Υπάρχει ένα πηγάδι, ο λόγος για τον οποίο βλέπετε αυτά κάτω και εκείνο επάνω, είναι γιατί είναι γωνίες και στις 360 μοίρες ξαναγυρνούν. Και βλέπετε ότι είναι λοιπόν όλα αυτά, δεν είναι παγιδευμένα εκεί πέρα. Τι κάνει λοιπόν η Αναστασία, αυτό που κάνει είναι ότι κάνει data mining αυτά τα simulations και βρίσκει ότι πράγματι είναι δυσδιάστατα τα data σε ένα high dimensional space, βρίσκει που είναι τα boundaries, κάνει extend τα boundaries και μετά φτιάχνει conformations που είναι consistent με αυτά τα extensions. Δεν σας είπα πώς, για αυτούς που ξέρουν λίγο umbrella sampling και μετά τα αφήνουμε πάλι ελεύθερα. Τα αφήνουμε ελεύθερα και τρέχουν για λίγο, βρίσκουν ένα ακόμα μεγαλύτερο κομμάτι του χαλιού. Αυτό είναι το boundary του καινούργιου κομματιού και πάλι γεωμετρία και πάλι extension. Και long story short, σε 2-3 iterations καταφέρνει να διπλώσει αυτό το μόριο.
Εδώ είναι τα data εκεί που αρχίσανε. Αυτή τη γεωμετρία ξέραμε στην αρχή και βλέπετε ότι όσο προχωρά χτίζει αυτήν την άλλη, την γεωμετρία που δεν ξέρουμε, εξερευνά τη γεωμετρία που δεν ξέρουμε. Και αυτό είναι εύκολο γιατί την R95 είναι, πώς να το σου πω, είναι σαν να λύνει κανείς ένα 2x2, λες ότι θα κάνω linear algebra και μετά λύνεις ένα 2x2, ένα 2x2 σύστημα. Να κάτι λοιπόν φρέσκο. Αυτό η ομιλία που έκανε ήταν στις 11 Μαΐου και το paper έχει γίνει accepted στις 9 Μαΐου. Δηλαδή δεν υπήρχε καν το paper out. Η MGA2 είναι μια μεγάλη χοντρή πρωτεΐνη η οποία έχει ένα κομματάκι που είναι 30 amino acids, μια αλφα χείλης. Και αυτό το κομμάτι ζει στο endoplasmic reticulum της ζύμης, της γης. Πυρίτσα, η ψωμί. Η βασική λοιπόν ιδέα είναι μια θεωρία, αυτό δεν είναι δική μου δουλειά, είναι δουλειά του Γκέρχαρτ Χούμερ και του Ρομπέρτο Κοπίνο που είναι ο Κωστόπουλος και δουλεύουν μαζί με αυτούς, είναι ότι αυτά τα αλφα χείλησες φτιάχνουν dimers. Και το conformation αυτών των dimers μετρά ακριβώς εκεί που συνθέτονται τα λιπίδια, εάν τα λιπίδια είναι καλά ή κακά, αν είναι saturated ή unsaturated. Δεν ξέρουμε ακριβώς πώς, αλλά η ιδέα είναι ότι το conformation είναι το σήμα. Το σήμα μεταδίδεται στο κομμάτι του MGA2 που είναι έξω από το endoplasmic reticulum και αυτοί κάνουν ένα σωρό πράγματα και πειράματα και υπολογισμούς για να το αποδείξουν. Εμένα με νοιάζει αυτό, αλλά δεν έχω να κάνω με αυτό το κομμάτι της έρευνάς τους. Αυτό το οποίο κάνουμε εμείς είναι να τους προσπαθήσουμε να τους βοηθήσουμε να κάνουν πολύ λιγότερους υπολογισμούς. Πώς? Λοιπόν, αυτό το οποίο βλέπετε λοιπόν εδώ είναι ένα Martini calculation. Γιατί δεν παίζει, ίσως θα έπρεπε να παίζει. Με συγχωρείτε, με συγχωρείτε. Αυτό εδώ. Για να δω. Και εδώ. Και τώρα αυτό. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι ένα Martini calculation για δύο από αυτές τις αλφα χείλησες. Και εδώ βλέπετε, ο Δόρος θα πρέπει κάπως να εντυπωσιαστεί αυτό, βλέπετε 4 μιλισέκοντ υπολογισμό. Γιατί ήθελα, αυτός είναι ο κόσμος αυτού του dimer. Γιατί θέλανε 4 μιλισέκοντ, γιατί ήθελα να είναι σίγουρο ότι έχουμε ένα equilibrium distribution. Και η ιδέα είναι ότι δεν θέλουμε να τρέξουμε για 4 μιλισέκοντ, οπότε λοιπόν, κοιτάμε, κάνουμε zoom in σε ένα από αυτά τα πηγάδια και ας πούμε ότι δεν ξέραμε, δεν είχαμε κάνει τα 4 milliseconds. Οπότε λοιπόν παίρνουμε ένα conformation στον πάτο του πηγαδιού, τούτο. Να οι δύο ελίτες, αυτές οι τριχτοφάνες είναι για να σας δίνουμε το ότι πρέπει να δίνουμε μια ιδέα του πώς είναι το conformation, γιατί εδώ μόνο τα κίτρινα μοιάζουν τα ίδια. Και ξεκινώντας λοιπόν εκεί, κάνει κανείς ένα σύντομο υπολογισμό και βρίσκει λίγο, κάνει sample τον πάτο του πηγαδιού. Η ιδέα είναι ότι παίρνεις τον πάτο του πηγαδιού, κάνεις data mining, βρίσκεις ότι είναι 3-dimensional effectively και μετά χρησιμοποιείς την ίδια ακριβώς τεχνολογία που σας είπα. Δηλαδή, Taylor series, αυτό που μαθαίνουμε όταν πρώτη φορά μαθαίνουμε ολοκληρωτικό και διαφορετικό λογισμό, είναι να βάλουμε αυτά τα πράσινα σημεία. Τα πράσινα σημεία είναι μεροληπτικά, είναι παραέξω. Και μετά ξεκινώντας πάνω από μερικά από αυτά τα πράσινα σημεία και κάνοντας γρήγορους υπολογισμούς, μερικοί από αυτούς τους υπολογισμούς ξαναπέφτουν στην τρύπα. Μερικοί από αυτούς τους υπολογισμούς πάνε και ψάχνουν ένα μέρος της Χερσονήσου, αυτό το δυναμικό, το οποίο δεν έχει έξοδο, οπότε δεν μαθαίνεις τίποτα καινούριο. Αλλά μερικοί από αυτούς τους υπολογισμούς ξεφεύγουν από το διέξοδο και ψάχνουν το πέρα μέρος της επιφάνειας. Και μπορώ να σας πω, χωρίς να υπερβάλλω ιδιαίτερα, βλέπω ότι αυτό είναι ένα διαφορετικό conformation, οι επιφάνειες είναι διαφορετικές. Και μην πιστέψετε εμένα, πιστέψτε το Χούμερ, αυτό είναι κάτι το οποίο κανείς μπορεί πολύ εύκολα να κάνει και να κάνει πολύ λιγότερο από 4 milliseconds για να βρει πώς είναι ο κόσμος για αυτό το diagram. Και τώρα, επειδή έψαχνα να βρω κάτι για τη σημερινή ομιλία που να έχει φλάκα, σκεφτείτε λοιπόν, αυτός είναι ένα τζόμ. Αυτό είναι ένα πηγάδι of conformation. Τώρα πρέπει να πάει από την άλλη μεριά, θα δείτε έχει ένα άλλο πηγάδι εδώ. Δεν ξέρω αν θυμόσαστε στην ταινία. Δεν ξέρω, άμα δεν γρήγορα διπλώσει την πρωτεΐνη, θα το κάνει ο πατέρας του. Πρέπει να βιαστεί. Οπότε, αν είχε ίσως ένα σκηνή, τότε θα μπορούσε να πετάξει το σκηνή από την άλλη μεριά και αυτό θα ήταν
το string method, αλλά δεν έχει. Είναι από μια μεριά. Πρέπει να έχει πίστη ότι υπάρχει ένας δρόμος που να συνδέει το ένα πηγάδι με το άλλο πηγάδι. Και επειδή δεν ξέρει τίποτα από γεωμετρία και differential geometry, πώς το λένε, πώς να κάνει αυτές τις τελειωσίες, βάζει το χέρι στην καρδιά και ελπίζει ότι μπορεί κάπως να περπατήσει από τη μια μεριά στην άλλη. Κάνει αυτό το βήμα, είναι πάρα πολύ τυχερός, γιατί διάλεξε τις σωστές, εάν θέλετε, reaction coordinates. Δεν βλέπει ακόμα ότι έχει βρει αλήθεια ένα δρόμο, αλλά εμείς, αν δεν το βλέπουμε, πηγαίνει έτσι λίγο διστακτικά στην αρχή. Στο τέλος αποφασίζει ότι πρέπει να είναι ίσιος ο δρόμος. Είναι οι ίδιες reaction coordinates all the way. Καταλαβαίνετε, αν ο δρόμος θα είναι λίγο στραβός, θα έπεφτε. Αλλά πάει, τώρα είναι σίγουρος ότι είναι ο ίσιος ο δρόμος, και αυτό είναι ο λόγος για τον οποίο σας δείχνω αυτή την ταινία. Στο τέλος παίρνει άμμο και πετάει την άμμο πάνω στη γέφυρα. Και ουσιαστικά αυτό είναι αυτό το οποίο κάνουμε. Δηλαδή προσπαθούμε με το να ρίχνουμε τη σωστή άμμο, δηλαδή να διαλέγουμε πού είναι οι λίγοι υπολογισμοί που κάνουμε, έχουμε μια ιδέα του πού είναι η γέφυρα και έτσι δεν θα πέσουμε κάτω όπως πάμε από τη μια μεριά στην άλλη. Αυτό είναι το ένα πράγμα που ήθελα να σας δείξω. Το δεύτερο πράγμα που ήθελα να σας δείξω εξαρτάται από το πόση ώρα έχω να σας το δείξω. Πόση ώρα έχω, 10 λεπτά ίσως το. Αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να αρέσει περισσότερο στους κοντρολάρους. Λοιπόν, αυτό είναι για αυτούς που κάνουν τη γραφική δυναμική, είναι ένα τάκινο κόμπτανο simulator. Ουσιαστικά είναι ένα σύστημα από δύο γραμμικές εξώσεις με δύο αγνώστους και δύο παραμέτρους. Είναι ένα από τα βασικά τούβλα τα οποία χτίζει κανείς τη μη γραμμική δυναμική. Υπάρχει μια τιμή των παραμέτρων, στην οποία δύο eigenvalues είναι 0. Αυτό δηλαδή είναι ένα πρόβλημα στο οποίο δύο πράγματα πηγαίνουν λάθος την ίδια ώρα. Δηλαδή σκάει το λάστιχο και εκρίνεται το ψυγείο ταυτόχρονα. Και αν θα δείτε, γύρω από αυτό το σημείο στο οποίο συμβαίνουν δύο στραβά πράγματα, υπάρχουν 4 διαφορετικές ποιοτικά δυναμικές συμπεριφορές. Αυτά είναι τα face portraits για κάθε μια από αυτές. Δεν έχει ιδιαίτερη σημασία. Απλώς αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι όλα τα συστήματα του κόσμου, στα οποία δύο πράγματα πηγαίνουν στραβά ταυτόχρονα, είναι homeomorphic με αυτό. Δηλαδή υπάρχει ένας μετασχηματισμός που τα κάνει να μοιάζουν με αυτό το πράγμα. Και αυτά λέγονται normal form. Δεν έχει ιδιαίτερη σημασία αυτό. Απλώς είναι ένα συγκεκριμένο σημαντικό μη γραμμικό πρόβλημα για το οποίο θέλω να σας μιλήσω. Αυτό το οποίο αλήθεια θα το χρησιμοποιήσω σαν παράδειγμα είναι μια τεχνολογία που κάνει το εξής πράγμα. Μου δίνεται ένα δυναμικό σύστημα, μη γραμμικό, έχει κάποιες μεταβλητές, κάποιες παραμέτρους, κάποιο νόμο που δείχνει πώς εξελίσσεται το πρόγραμμα και υπάρχει και υπάρχουν κάποιες μετρήσεις. Εγώ δεν ξέρω ούτε τι είναι οι μεταβλητές, ούτε ποιες είναι και πόσες είναι οι παράμετροι, ούτε τι είναι οι εξισώσεις, ούτε τι είναι οι μετρήσεις. Το μόνο πράγμα το οποίο ξέρω είναι ότι υπάρχουν μερικά πειράματα, δηλαδή κάποιος κανονίζει τις παραμέτρους και μετά για κάθε σετ τιμών των παραμέτρων εγώ παίρνω 500 μετρήσεις. Δεν ξέρω καν ούτε τι μετράω. Έχω πειράματα και μετρήσεις για κάθε ένα από αυτά τα πειράματα. Το 1981 συμβαίνει ένα μικρό θαύμα. Αυτός ο μαλλιάς, καταλαβαίνετε ότι είναι 1981 γιατί έχει ακόμα μακριά μαλλιά, λέγεται Moore, γράφει αυτό το paper, ουσιαστικά δεν έχει γράψει. Αυτό έχει χιλιάδες citations και οι κοντρολάδες με τα ανάμεσά σας τα ξέρουν ότι ουσιαστικά είναι αφάνταστα, είναι ένα συγκλονιστικό paper και μετά δεν έγραψε σχεδόν τίποτα άλλο μετά από αυτό. Τι κάνει λοιπόν αυτός ο Bruce Moore, μπορείτε να το θεωρήσετε σαν τον κληρονόμο του Kalman, λέει, αν έχω ένα γραμμικό σύστημα, πείτε μου τι είναι τα inputs αυτού του συστήματος και τι είναι τα outputs και εγώ θα σας φτιάξω ένα robust realization αυτού του συστήματος. Δηλαδή, πείτε μου τι μπαίνει και τι βγαίνει σε ένα μαύρο κουτί και εγώ θα σας φτιάξω εξισώσεις για αυτό το μαύρο κουτί. Εξισώσεις οι οποίες έχουν πολύ καλή, είναι όσο λιγότερες variables που χρειάζεται και έχουν ένα property robust. Καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι, σκεφτείτε το λίγο, αυτό είναι λίγο σαν τον προμηθεία που φέρνει τη φωτιά από τον Όλυμπο. Δηλαδή δεν χρειάζεται να ξέρει κανείς φυσική, δεν χρειάζεται να ξέρει κανείς τι, μόνο να ξέρει ότι είναι γραμμικό το σύστημα. Άμα είναι γραμμικό το σύστημα, δεν χρειάζεται να ξέρω τι είναι το ρημάδι το σύστημα, δώστε μου input-output data και εγώ θα σας φτιάξω νόμους. Αυτό είναι και πάλι σας λέω λίγο φοβιστικό, γιατί σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να σκεφτώ. Μόνο να είναι το σύστημα γραμμικό, το οποίο είναι τεράστια
παραδοχή. Αν το σύστημα είναι γραμμικό, δεν χρειάζεται να ξέρετε φυσική, δεν χρειάζεται να ξέρετε χημεία, δεν χρειάζεται να ξέρετε lasers, δεν χρειάζεται. Δώστε μου input outputs από πειράματα και εγώ θα σας φτιάξω το μοντέλο. Λοιπόν, σκεφτείτε λοιπόν ότι αυτό, θυμάστε το σύστημά μας έχει παραμέτρους, έχει δύο παραμέτρους, δεν ξέρω τι είναι αυτές οι παράμετροι. Αυτό το χρώμα είναι κάπως να σας δώσει μια ιδέα ότι τελικά θα δούμε ότι είναι δύο οι παράμετροι, αλλά στην αρχή δεν ξέρουμε. Έχουμε αυτόν τον τριπλό πύχικο, ο οποίος γυρνά κάποια κουμπιά και γυρνώντας αυτά τα κουμπιά διαλέγει στην τύχη πού θα κάνουμε το πείραμά μας. Ας πούμε είναι σαν να ρίχνει ένα βελάκι. Και βλέπετε το βελάκι πέφτει σε μπλε συνθήκες, εγώ λοιπόν θα κάνω μπλε μετρήσεις. Δεν ξέρουμε τι είναι οι τιμές των παραμέτρων που διάλεξε ο πίθηκος, αλλά όμως ξέρουμε ότι αυτές οι 500 μετρήσεις, όλες αυτές τις μετρήσεις τις πήραμε για τις ίδιες τιμές των παραμέτρων. Εντάξει, δεν ξέρουμε τι είναι οι παράμετροι, δεν ξέρουμε τι μετράμε ακριβώς, αλλά όλες αυτές τις μετρήσεις μπορείτε να τις σκεφτείτε σαν νήματα σε ένα χαλί. Σκεφτείτε ότι αυτό είναι ένα χαλί, έχω πολλές διαφορετικές αρχικές συνθήκες και έχω πολλές μικρές τροχές. Οκ, λοιπόν, το μπλε πείραμα βγάζει 500 μπλε νήματα και κάνουμε άλλα πειράματα, το πείραμα 55, το πείραμα 24, κάθε ένα από αυτά μετράμε 500 νήματα. Και η ιδέα είναι λοιπόν ότι έχουμε πολλά πειράματα, δεν ξέρουμε όμως αλήθεια σε τι συνθήκες, και για κάθε ένα από αυτά τα πειράματα έχουμε πολλές μετρήσεις. Δεν ξέρουμε όμως γιατί είναι ισοεποτήσεων σε κάθε μια. Δεν ξέρουμε λοιπόν ούτε τι είναι το χρώμα των πειραμάτων, ούτε τι είναι οι τιμές των παραμέτρων, ούτε ξέρουμε αλήθεια τι είναι τα initial conditions. Το μόνο πράγμα το οποίο ξέρουμε είναι ότι όλα αυτά τα νήματα μετρήθηκαν υπό συνθήκες 19. Είναι σαν να έχουμε ένα tag και να λένε εγώ είμαι από το πείραμα 19. Μπορείτε δηλαδή να σκεφτείτε ότι έχουμε όλες αυτές 100 πειράματα, 500 νήματα για κάθε πείραμα, έχουμε 50.000 τροχές. Και απλώς ξέρουμε ότι οι μπλε τροχές είναι από το μπλε πείραμα, δηλαδή πηγαίνουν μαζί. Δεν ξέρουμε καν ότι είναι μπλε. Ξέρουμε απλώς ότι μερικές τροχές πάνε μαζί. Εδώ τώρα κάνουμε το εξής ενδιαφέρον πράγμα. Παίρνουμε αυτές τις τροχές όλες μαζί, χωρίς να ξέρουμε από ποιο πείραμα είναι κάθε μια, και κάνουμε data mining πάνω σε αυτές τις τροχές. Τις συγκρίνουμε και αποφασίζουμε αν δύο τροχές μοιάζουν, ανάλογα με το αν μοιάζουν σαν νήματα. Εάν έχουν το ίδιο curvature, αν έχουν το ίδιο torsion. Απλώς κοιτάμε σαν νήματα αυτές τις τροχές μοιάζουν, άσχετα από το αν αυτές οι τροχές είναι για τιμές των παραμέτρων 3 και 4 ή 17 και 23. Εντάξει. Εάν κάνουμε αυτό το πράγμα, και αυτό είναι το χειρότερο μου slide με την έννοια δεν ξέρω αν λέει αυτό που θέλω να πω, μπορούμε να φτιάξουμε, να βάλουμε όλες αυτές τις τροχές πάνω μέσα σε ένα χώρο, στον οποίο οι τροχές που μοιάζουν σαν νήματα να είναι κοντά η μια στην άλλη. Και αν ξέρουμε να συγκρίνουμε τροχές, τότε αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να βάλουμε όλα τα νήματα από το πείραμα 19 και όλα τα νήματα από το πείραμα 24 και να συγκρίνουμε το σύνολο αυτών των νημάτων με το σύνολο αυτών. Υπάρχει κάτι που λέγεται Earth Movers Distance, είναι ένας τρόπος, δεν έχει ιδιαίτερη σημασία γι' αυτό, είναι ένας τρόπος να συγκρίνει κανείς τη σύνολα, εάν θέλετε. Λοιπόν, συγκρίνουμε όλα αυτά με όλα αυτά μαζί. Και αυτό μας λέει κάτι για το πόσο κοντά ήταν το πείραμα 19 στο πείραμα 24. Και αν αυτό το πράγμα το κάνουμε για κάθε συνδυασμό αυτών των πειραμάτων, το 19 με το 23, το 19 με το 24, το 19 με το 55, τότε έχουμε μια ιδέα πια για το αν το 19 είναι κοντά ή μακριά από το 24. Και αν το 35 είναι ανάμεσα στο 19 και το 24. Μπορείτε να το σκεφτείτε ότι αυτή η διαδικασία είναι σαν να δίνει στις τρίχες λίγο χρώμα σε αυτά τα νήματα. Δεν τους λέει ακριβώς, αλλά τους λέει περίπου σε τι συνθήκες πάρθηκαν το καθένα. Οπότε την επόμενη φορά που θα κάνουμε ένα iteration και θα συγκρίνουμε αυτά τα νήματα με αυτά τα νήματα, δεν ξέρουμε μόνο αν μοιάζουν σαν νήματα, αλλά έχουμε και λίγο παραπάνω πληροφορίες που είναι αν πάρθηκαν σε κοντινές ή μακρινές συνθήκες. Και με το να κάνουμε αυτό το iteration είναι σαν να δίνουμε όλο και πιο πολύ χρόνο στα νήματα, μέχρι που τελικά πρέπει να πιστέψετε και θα σας δείξω ότι βρίσκουμε αλήθεια τι είναι το χρώμα των νημάτων και μπορούμε να φτιάξουμε, να βάλουμε όλα αυτά τα πειράματα σωστά και να φτιάξουμε το αρχικό επίπεδο αυτών των δύο παραμέτρων. Τι αλήθεια κάνουμε. Παίρνουμε αυτό το σύστημα, για διάφορες τιμές των παραμέτρων, παίρνουμε διάφορες τροχές, αν θέλετε είναι αυτά τα νήματα. Μετά κάνουμε αυτή τη διαδικασία που δεν σας την είπα λεπτομερώς, αλλά σας έδωσα μια ιδέα. Βασικά η ιδέα είναι ποιος μοιάζει με ποιον. Αυτή είναι η
είπα είναι ότι αυτό είναι το αληθινό επίπεδο παραμέτρων αυτού του συστήματος. Εμείς μόνο πήραμε διάφορα σημεία, τους δώσαμε ένα label και αυτό είναι το πώς η διαδικασία στο τέλος σας δίνει ένα realization αυτού του επίπεδου παραμέτρων. Δηλαδή σας λέει ότι αυτά τα πειράματα όταν τα βάζεις μετά μαζί ανακαλύπτεις ότι η αλήθεια ζουν σε δύο διαστάσεις, δηλαδή το σύστημα έχει δύο παραμέτρους και όταν τα βάλει με τη σωστή γεωμετρία το ένα κοντά στο άλλο, βλέπει κανείς, ξέρετε με τι μοιάζει αυτό, όταν έχει κανείς ένα παιχνίδι στην τηλεόραση και μετά βγάζει το χαρτάκι και βλέπεις αλήθεια τι ήταν κάτω από το χαρτάκι, αν βγάλει κανείς το χαρτάκι και κοιτάξει τι ήταν η συμπεριφορά, βλέπει ότι οργανώνονται όλα αυτά τα πειράματα σε έναν τρόπο ο οποίος είναι χομοιομόρφη με τον πραγματικό. Υπάρχουν 4 ειδών συμπεριφορές, έχουν τη σωστή τοπολογική διαρρύθμιση η μία σε σχέση με την άλλη. Υπάρχει ένα organizing center κάτω εδώ, το οποίο είναι το condimension του σημείου. Δηλαδή ουσιαστικά η διαδικασία κοιτώντας μόνο μνήματα και χρησιμοποιώντας ουσιαστικά μόνο ποιος μοιάζει με ποιον, μπορεί να βρει ότι είχαμε δύο παραμέτρους, μπορεί να βρει ότι είχαμε δύο διαστάσεις. Αυτές είναι οι δύο διαστάσεις που βρίσκει το data mining. Είναι χρωματισμένες από την χ και από την ψ φυσική διάσταση. Αυτό που θέλω να σας πω είναι, τι θέλω να δείτε, βλέπετε το χ και το ψ, αν τα σκεφτείτε σαν άξονες, το χ και το ψ, βλέπετε ότι αυτό το οποίο είναι αλήθεια και αυτό το οποίο βρίσκουμε εμείς είναι ένα απλό rotation, ίσως με λίγο deformation το ένα του άλλου. Δηλαδή ουσιαστικά βρίσκουμε ότι υπήρχαν δύο παράμετροι και δύο variables. Το πιο φοβερό από όλα είναι ότι, και γι' αυτό δεν έχω ένα slide να σας δείξω, ότι σε αυτό που σας έδειξα μαθαίνει κανείς μια συνάρτηση ανάμεσα στο πώς είναι οι παράμετροι και στο πώς είναι οι τροχές από initial condition. Και αφού το έχει κάνει αυτό μια φορά, μπορεί να χρησιμοποιήσει ακριβώς τον ίδιο μηχανισμό και τώρα το input θα είναι οι παράμετροι και οι μεταβλητές και το output θα είναι οι time derivatives. Και κάτι το οποίο βρίσκει τη σχέση ανάμεσα σε παραμέτρους και μεταβλητές και time derivatives είναι οι εξισώσεις. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό το οποίο σας λέω είναι ότι οι τεχνικές για να κάνει κανείς data mining έχουν προχωρήσει τόσο ώστε να μπορεί κανείς να κάνει μη γραμμικές εξισώσεις χωρίς να χρειάζεται να ξέρει τι είναι οι εξισώσεις ή για ποιο πράγμα είναι, τι είναι η φυσική κάτω από αυτές τις εξισώσεις. Το οποίο είναι λίγο περίεργο, θα το σκεφτεί κανείς. Θα με ρωτήσετε τι είδους μαθηματικά είναι αυτά. Αυτά λοιπόν είναι τα μαθηματικά, Netflix έχουμε τώρα στην Ελλάδα. Ξέρετε ίσως το Netflix πρόβλημα που είναι, ξέρετε ανθρώπους και ξέρετε ταινίες και ξέρετε σε ποιους ανθρώπους αρέσουν ποιες ταινίες και προσπαθείτε να πείτε σε κάποιον που έχει δει μια ταινία, σας έχει τύχει ποιες ταινίες πιθανόν θα ήθελε να δει. Τα μαθηματικά αυτού του πράγματος λοιπόν είναι τα μαθηματικά των questionnaires. Πώς είναι τα questionnaires, είναι δημοσκοπήσεις, έτσι. Λοιπόν, θα σας δείξω, αυτά που σας έδειξα είναι δικά μου με τον Koefman, θα σας δείξω κάτι που είναι μόνο του Koefman και το οποίο με κάνει να το θαυμάζω και να το φοβάμαι. Αυτό το οποίο βλέπετε είναι μια μήτρα με 0 και 1. Είναι 3.000-5.000 άνθρωποι οι οποίοι απαντούν σε standardized ερωτήσεις, 350 ερωτήσεις ενός ψυχολογικού ερωτηματολογίου. Δεν είναι ερωτήσεις, είναι πράγματα στα οποία λες ναι ή όχι. Εντάξει. Μπορείτε να σκεφτείτε τους ανθρώπους σαν τις παραμέτρους και τις ερωτήσεις σαν τις μετρήσεις. Και δεν μετρά κανείς εδώ τροχές, μετρά μόνο 0 ή 1. Και βλέπετε ότι παίρνει κάτι το οποίο είναι μπερδεμένο. Σαν pattern. Λοιπόν, κάνει κανείς λοιπόν ακριβώς τα πράγματα τα οποία σας έλεγα εγώ προηγουμένως, τουλάχιστον περίπου, και αυτό το οποίο βρίσκει είναι ότι αυτά τα νήματα, θυμάστε το σακούλι με τα νήματα, αυτό που βλέπετε είναι το σακούλι με τα νήματα. Ότι υπάρχουν μια του parameter family από ανθρώπους. Οι άνθρωποι που είναι γαλάζιοι είναι αυτοί που εκ των υστέρων βλέπει κανείς ότι οι ψυχολόγοι θα τους θεωρούσαν dysfunctional. Οι άνθρωποι που είναι κόκκινοι είναι οι άνθρωποι που κανείς θα τους θεωρούσε κανονικούς. Είναι λοιπόν υπάρχει του parameter family of people, γίνονται clustered με τον σωστό τρόπο. Επίσης βρίσκει κανείς, είναι σαν να λέμε υπάρχουν δύο παράμετροι. Υπάρχουν επίσης δύο ειδών του parameter family of measurement.
Δηλαδή, οι ερωτήσεις μπορούν να γίνουν clustered πάνω σε ένα two-dimensional surface. Οι γαλάζιες ερωτήσεις είναι αυτές τις οποίες οι γαλάζιοι άνθρωποι απαντούν θετικά πολύ και οι κόκκινοι άνθρωποι απαντούν αρνητικά πολύ. Και αν κοιτάξετε τις ερωτήσεις, εγώ τουλάχιστον μένω λίγο wow, η 185 λέει I wish I were not so shy, η 408 λέει I'm apt to take disappointment so keenly that I can't put them out of my mind, η 499 λέει I hate going to the doctor even when I'm sick, η 430 λέει I'm often sorry because I'm so irritable and grouchy. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι μπορεί να ξέρει κανείς τίποτα για τους ανθρώπους και τίποτα για τις ερωτήσεις, αλλά μόνο τα 1 και 0 μπορεί να βρει τι είναι ο άνθρωπος και να κάνει cluster αυτό το πράγμα σωστά. Καταλαβαίνετε, αυτό το πράγμα επίσης είναι αφάνταστα επικίνδυνο για πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με privacy. Γιατί δεν χρειάζεται, καταλαβαίνετε εδώ, δεν ξέρει κανείς ούτε ποιος είστε, ούτε σε τι απαντήσατε. Αλλά μπορεί κανείς να κάνει cluster τους ανθρώπους σωστά και μετά, αν εσείς είστε cluster με τον δώρο, να ξέρει κανείς ότι είστε χαρακτηριστικός ευθύνης. Λοιπόν, ο τίτλος λοιπόν που σας είπα, νομίζω πέρα στον Ανδρέα, ήταν η επιστήμη του Crystal Ball. Και καταλαβαίνω ότι είναι κάπως pretentious, αλλά αυτό που θέλω να σας πω δεν είναι τόσο ότι μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα. Αυτό που θέλω να σας πω και αυτό που με κάνει να αισθάνομαι περίεργα και excited και λίγο φοβημένος είναι ότι νομίζω ότι πλησιάζουν οι τεχνικές που έχει κανείς, που έχουμε εμείς σαν modelers για να κάνουμε modeling based on data, όχι μόνο based στο μυαλό μας ή στο πόσο έχουμε διαβάσει ή στο πόσο καλή ήταν η δάσκαλή μας στη φυσική. Είναι ένας τρόπος να πηγαίνουμε κατευθείαν από τα δεδομένα στις προβλέψεις χωρίς να καταλαβαίνουμε ή να μαθαίνουμε physics. Πρέπει να καταλαβαίνουμε ή να μαθαίνουμε τους αλγορίθμους και τι κάνουν οι αλγόριθμοι, αλλά δεν χρειάζεται να ξέρουμε τι αλήθεια γίνεται. Και αυτό είναι κάτι το οποίο με κάνει να αισθάνομαι πάρα πολύ παράξενο. Λοιπόν, θα τελειώσω με δύο μικρές ιστοριούλες, κάπως άσχετες. Αυτή έχει λίγο να κάνει με το Princeton, τη Γερμανία και τον Όμιο. Πριν από κάποιο καιρό συζητούσα σε ένα μικρό καφενείο στο Princeton που λέγεται Small World Cafe με ένα συνάδελφο που έχει να κάνει με φιλοσοφία για ακριβώς αυτό το πράγμα, το πώς κανείς μαθαίνει πράγματα στο μυαλό του, πώς κανείς μαθαίνει συναρτήσεις, εάν θέλετε, πώς το βλέπουν οι φιλόσοφοι. Και καθόταν δίπλα μας ένας παππούς, πολύ καλοδημένος, καλοζωρισμένος, φαινόταν σαν Σουηδός κάπως ή Γερμανός ίσως. Και μου λέει ξαφνικά, ξέρω εγώ, είστε Έλληνες. Προφανώς έχει κανείς μια βαριά προφορά, εγώ δηλαδή. Του λέω ναι. Αρχίζει λοιπόν να μου λέει άντρα μια επεμβούσα πολύτροπον, το έλεγε και πάρα πολύ ωραία. Του λέω και εγώ πλάτη επί 3 ώρων που έρθω με τέψε, με πολύ χαρά. Μετά μου λέει, ξέρετε, μου λέει, και ποιο είναι το πιο σημαντικό κομμάτι της ελληνικής γραμματείας. Και μου λέει κάτι στα ελληνικά, στα αρχαία ελληνικά, όχι ερασμιακά, από αυτά που καταλαβαίνουμε οι γεροντότεροι από εμάς. Και εγώ κατάλαβα 2-3 λέξεις. Του λέω, τι το ξαναλέτε, παρακαλώ. Και το ξαναλέει, καταλαβαίνω 4-5 λέξεις, αλλά δεν καταλαβαίνω αλήθεια τι είναι. Οπότε ο Γερμανός παππούς παίρνει μου λέει, δώσε μου ένα χαρτί, του δίνει ένα χαρτί, παίρνει το στυλό του και γράφει. Είναι, αν θέλετε, 85% σωστό. Ο φραγμός κατά θυμών, κατά ύπεστα και άλλης, ως κακοεργή ευεργεσίης μεν αμήν. Που ουσιαστικά λέει να ξέρεις λοιπόν βαθιά στην ψυχή σου, έτσι ώστε να μπορείς να πεις και στους άλλους ότι το να ευεργετείς κάποιον είναι πολύ καλύτερο από το να κάνεις κάτι κακό. Το οποίο βέβαια φαίνεται τελείως λογικό, αλλά ίσως είναι το πιο χριστιανικό πράγμα το οποίο έχω ακούσει από την αρχαία ελληνική γραμματεία και είναι από την χή ραψοδία της Οδύσσιας και ο παππούς λεγόταν Χέλμουντ Σφάπ. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Και επίσης μου είπε ότι αυτό ο πατέρας του το είχε γράψει στην κρεβατοκάμαρα που ήταν αυτός και ο αδελφός του παιδάκια, ακριβώς έτσι κάτω, σαν μετόπι, και τους έλεγε, λέει, κάθε βράδυ που πήγαν να κοιμηθούν, ότι αν ακούτε αυτό το πράγμα θα γίνετε σωστοί άνθρωποι. Αυτή λοιπόν είναι μία μικρή άσχετη ιστορία. Η άλλη μικρή άσχετη ιστορία είναι αυτή που είχε να κάνει με αυτόν τον Κόνραντ Τσούζεκ που σας έλεγα, ο οποίος, επειδή ήξερα ότι θα πάω να μιλήσω γι' αυτόν, έψαξα να βρω μερικά πράγματα για το πώς ήταν. Βρήκα ένα βιβλίο που ήταν μια ιστορία των υπολογιστών που άρχιζε από τον Babbage και πριν από αυτόν τι έκανε ο Leibniz και τα αντικείτηρα και ούτω καθεξής. Και είχε ένα κεφάλαιο που ήταν για τον Τσούζεκ και στην επικεφαλίδα του κεφαλαίου έλεγε: ήμουνα στην
civil engineering, ήμουν πολιτικός μηχανικός. Τους αφήνουμε και αυτούς, δεν πειράζει. Sorry, δεν ήμουν κανείς πολιτικός μηχανικός. Ξέρετε τώρα, οι πολιτικοί βγάζουν πολύ περισσότερα από όλους εμάς. Λοιπόν, ήμουν λοιπόν πολιτικός μηχανικός στο Βερολίνο, αυτό είναι γύρω στο 1930. Το Βερολίνο είναι μια πάρα πολύ ωραία πόλη. Υπάρχουν καταπληκτικές ευκαιρίες για έναν σπουδαστή να περάσει τον καιρό του ευχάριστα, ή μετά πράγματα που δεν είναι πολιτικά σωστά. Αλλά όμως λέει, εμείς αντί αυτό έπρεπε να κάνουμε riesige, schreckliche υπολογισμούς. Μεγάλους και απέσιους υπολογισμούς. Ξέρετε, στην εποχή μας ακόμα τα κάναμε στατικά με το χέρι. Ξέρω, δεν τα κομπιουτεράκια με τα πρόγραμμα του Texas Inc. Μας έχει πάρει το Texas Instruments από την Αραβία. Λοιπόν, οπότε αυτό το οποίο ήθελα να σας πω είναι ότι κατά κάποιο τρόπο κάνουμε κάτι. Αυτός έφτιαξε έναν υπολογιστή, γιατί να φτιάξουμε υπολογισμούς, φτιάχνουμε αλγορίθμους ώστε να μην χρειάζεται να βγαίνουμε στο Βερολίνο να κάνουμε βεβαίως υπολογισμούς. Μπορούμε να βγαίνουμε βόλτα και να απολαμβάνουμε τα ωραία πράγματα που υπάρχουν στο Βερολίνο ή στην Αθήνα ή στο Κρήτη. Θα είσαι στη γειτονιά Ευρώπη, αλλά ξανά. Όπως είπαμε, εδώ είναι το έκτηση σκόπου. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ. Ήσουν επικώς συναρπαστικός. Ερωτήσεις από το βράδυ. Όσο πιο πολύ show, τόσο λιγότερο αλήθεια. Δεν σας είπα λεπτομέρειες, αλλά ήθελα να σας πω, τουλάχιστον να δώσω μια ιδέα, ότι δεν είναι πολύ μακριά αυτά τα πράγματα που μπορούμε και ξέρουμε να κάνουμε. Και ότι κατά κάποιο τρόπο έχω πολύ έντονα την αίσθηση ότι παίρνουμε σε μια εποχή που το να είναι κανείς modeler ξαναανακαλύπτεται. Ότι είναι κάτι το οποίο γίνεται πάλι από την αρχή ακριβώς επειδή υπάρχουν τα δεδομένα. Και ίσως ένα τελευταίο πράγμα να πω και μετά ρωτήστε με κάτι είναι ότι προφανώς οι computer scientists μπορούν να κάνουν data analysis καλύτερα από εμάς. Αλλά δεν ξέρουν τόσο τι κάνουν, γιατί το κάνουν, πού να το χρησιμοποιήσουν και πώς να το χρησιμοποιήσουν μετά. Νομίζω ότι εμείς που είμαστε πιο physically educated, ξέρουμε πιο καλά από αυτούς τι κάνουν και μπορούμε και εμείς να κάνουμε κάτι. Αυτό ακούμε και αυτά. Όμως μαθαίνω γρήγορα. Αυτό είναι αλήθεια. Οπότε η ευκαιρία ίσως δεν είναι για πάρα πολύ καιρό. Και για καιρό τώρα. Ερωτήσεις, σκέψεις. Ναι. Ο Γιώργος. Ναι, να κάνω δύο τεχνικές ερωτήσεις με την ευκαιρία μιας και σας βρήκα σε ακροατήριο. Η πρώτη ερώτηση είναι σε περίπτωση που δεν υπάρχει separation of time scale και υπάρχουν memory effect, έχετε προχωρήσει στο να το κάνετε. Και η δεύτερη που συνδυάζεται με την πρώτη είναι πόσα moments χρειάζεται να περιγράψεις. Ναι. Λοιπόν, θα απαντήσω χρήσιμα, αλλά όχι τελείως ικανοποιητικά. Υπάρχουν δύο τρόποι. Η πρώτη απάντηση είναι εάν δεν υπάρχει separation of time skills, δεν μπορεί κανείς να κάνει τίποτα. Ουσιαστικά, τι θα πει αυτό. Για να μπορεί κανείς να περιγράψει ένα σύστημα με λιγότερες μεταβλητές από αυτές που είναι μέσα του, πρέπει οι υπόλοιπες μεταβλητές να μην παίζουν ρόλο. Πώς γίνεται να μην παίζουν ρόλο, ή είναι τελείωσαν κάπου, οπότε κοροϊδία ήταν να πούμε ότι ήταν ένα σύστημα, ήταν δύο συστήματα, απλώς εγώ σας τα έδειξα μαζί, ή το άλλο είναι αυτό που κάνουμε όλοι εμείς οι μηχανικοί, μπορείτε να πείτε στον Δημήτρη, έχει κάνει όλη τη ζωή καταπληκτική δουλειά σε αυτό το πράγμα, είναι να μπορέσει κανείς να κάνει αυτό που λέμε in chemical engineering, partial equilibrium approximation ή quasi-steady state analysis. Δηλαδή, τι είναι quasi-steady state, σημαίνει ότι όπου και να άρχισα, πολύ γρήγορα πήγα σε steady state, επομένως δεν χρειάζεται να παρακολουθώ αυτές τις μεταβλητές, είναι σε quasi-steady state. Η πρώτη λοιπόν απάντηση είναι πρέπει να υπάρχει separation of time scales, γιατί αν δεν υπάρχει separation of time scales, δεν υπάρχει reduction. Και έχουμε πολλές τέτοιες τεχνικές για να κάνουμε αυτό το πράγμα. Αυτό όμως έχει και ένα δεύτερο βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι συνήθως αυτό που νομίζω σκέφτεσαι, Γιώργο, είναι ότι οι μεταβλητές που έχω εγώ δεν είναι καθαρά γρήγορες ή καθαρά αργές.
Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει κάποιος μετασχηματισμός στον οποίο υπάρχουν μεταβλητές καθαρά γρήγορες και μεταβλητές καθαρά αργές, απλώς αυτές που εγώ έχω συνηθίσει να σκέφτομαι δεν είναι. Εντάξει. Λοιπόν, δεν είναι λοιπόν ανάγκη να υπάρχει, μπορεί να μην υπάρχει separation of time scales στις συνηθισμένες σου μεταβλητές με τα συνηθισμένα σου γυαλιά, αλλά μπορείς να βρεις on the fly αυτόν τον μετασχηματισμό. Να το πω πιο καθαρά. Αυτό που σκέφτομαι είναι αν μπορεί να συνδυαστεί αυτό με το projection operator, όπου έχεις... This is exactly it. Αυτό είναι Moritz Schwanzig, αλλά είναι Moritz Schwanzig, γιατί ήταν Αμερικανός αλήθεια. Αλλά είναι Moritz Schwanzig με την εξής ιδέα. Αυτό που σας δείχνω βρίσκει πόσες, δεν σας είπα το πόσες, και αυτό ήταν το δεύτερο που με ρώτησες, πόσα eigenvalues είναι διαφορετικά το ένα από το άλλο και σημαντικά σε σχέση με τα σήματα, σου λέει πόσες μεταβλητές. Όχι όμως πόσες από τις μεταβλητές σου. Πόσοι μη γραμμικοί συνδυασμοί των μεταβλητών σου μπορούν να θεωρηθούν σαν zero memory, σαν πώς το λέμε, όχι fast memory, σαν, ποια είναι η σωστή λέξη, το low fast memory. Memoryless, σαν... Το memoryless έχει ένα επίθετο που λέμε fast memories, όχι, είναι... Τέλος πάντων, οι μεταβλητές εκείνες τις οποίες δεν χρειάζεται να έχουν ιστορία, γιατί αυτή η ιστορία ξεχνιέται αμέσως. Δηλαδή, αυτό που σου είπα είναι short memory, short memory approximation. Ναι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που σας έδειξα είναι πώς να βρει κανείς τις μεταβλητές, στις οποίες κανείς μπορεί να κάνει short memory approximation. Το twist είναι ότι αυτές οι μεταβλητές δεν είναι κατά ανάγκη κάποιες από τις δικές σου, αλλά είναι on the fly και μάλιστα μπορεί να αλλάζει ο συνδυασμός. Προσπάθησα κάπως να το δείξω. Μπορεί να αλλάζει ποιος συνδυασμός των δικών σου είναι αυτές που τώρα εδώ είναι short memory approximation. Δηλαδή, okay. Did I make some sense? Κάπως, okay. Αυτό κάνει, το χαλί που σου έδειξα είναι ένα two variable short memory approximation. Να δώσουμε ευκαιρία και σε άλλες ερωτήσεις. Και ο Μιχαήλ, γεια σας. Δεν είμαι πολιτικός μηχανικός, δεν είμαι χημικός μηχανικός. Είμαι στο πτυχίο με της φαρμακευτικής. Okay. Αλλά έτυχε η ζωή να τα φέρει να κάνω πολύ modeling στο φαρμακοκινητική φαρμακοδυναμική. Ναι. Το βασικό πρόβλημα που είχαμε στο modeling σε όλα τα πεδία ήταν λίγο πολύ να βρούμε το κατάλληλο μοντέλο, να ελαχιστοποιήσουμε το άφθονα των τετραγώνων από πίσω για να έρθουμε στις εξώσεις που κάνουν την πρόβλεψη. Ναι. Η προσέγγιση αυτή είναι πραγματικά θεαματική. Εκείνη η ερώτηση που έχω είναι, επειδή βασανιζόμαστε με ένα πράγμα στις βιολογικές επιστήμες που είναι το variability, η μεταβλητότητα, πρόσεξα ότι σε όσα δεδομένα είπατε, ας πούμε 500 δεδομένα ή όλα αυτά, δεν υπησέρχεται καθόλου η λογική της μεταβλητότητας των μετρήσεων. Είναι έτσι? Όταν λέτε μεταβλητότητα δεν εννοείται drift, δεν εννοείται θόρυβο. Εννοείται το ότι μπορεί να υπάρχει slow drift στο χρόνο. Ότι οι τιμές που μετράμε έχουν μια κατανομή για παράδειγμα. Όχι. Αυτό ναι, οκ. Αυτό... θα δώσω πάλι μια φθηνή απάντηση. Αυτό θα πω είναι κάτι το οποίο conceptually είναι εύκολο να μπει σε αυτή την μηχανή, αλλά technically δεν είναι εύκολο και θέλει πολύ προσοχή και διοργανή και βασικά είναι ακριβώς αυτό που είπατε, ότι όταν κανείς έχει κάτι που είναι πάρα πολύ στοχαστικό, τότε δεν περιμένει να μπορεί να κάνει predictions realization by realization, επομένως μπορεί να κάνει predictions at the statistical level, δηλαδή μπορεί να χρειάζεται να κάνει, δηλαδή το μοντέλο θα είναι μοντέλο για τα πρώτα 3 moments του distribution ή για τα πρώτα 5 moments του distribution. Δηλαδή χρησιμοποιείται γυαλιά που βλέπουν το μοντέλο σε ένα επίπεδο που να είναι deterministic, με το να κοιτά κανείς αρκετές στατιστικές moments του distribution, ώστε αυτό το πράγμα να γίνει στα moments του distribution, όχι στα individual realization. Αυτό είναι η φθηνότερη απάντηση που μπορώ να σας πω, που ίσως να σας κάνει να αισθάνεστε ότι κάτι μπορεί κανείς να κάνει. Γιατί να μην δουλέψει κανένας, αντί να δουλεύει με τα moments, να δουλέψει με το spectrum, με το φάσμα. Το φοβερό πράγμα για μένα, σε αυτό που σας είπα, είναι ότι κατά κάποιο τρόπο τελικά δεν χρειάζεται να αποφασίσεις ότι θα δουλέψεις με τα moments, με το
Μπορεί κανείς, ας πούμε, να κάνει fuse με αυτή την νοοτροπία, μπορεί να κάνει fuse data, να έχει μερικά data που να είναι moments, μερικά που να είναι φάσμα, μερικά να είναι λεπτομερείς τροχές, μερικά να είναι πειραματικά δεδομένα, μερικά να είναι μοντέλα από διαφορετικά. Τώρα, όπως το λένε, σαν να το λέμε, κάνουμε και αυτό, κάνουμε και εκείνο, κάνουμε και τα άλλα. Δεν είναι ακριβώς αυτό σωστό, αλλά η ιδέα είναι. Υπάρχει ένα πολύ. Sorry, πρέπει να τελειώνω τις προτάσεις μου. Υπάρχει ένα πολύ βασικό θεώρημα στη μη γραμμική δυναμική από όπου και εγώ και ο Ανδρέας και ο αδελφός μου ο Παναγιώτης και ο Κώστας και ο Δημήτρης και πολλοί από εσάς και προέρχονται που λέει ότι εάν το σημαντικό είναι το φαινόμενό σας ή τα δεδομένα σας να ζουν πάνω σε ένα low dimensional manner, να μπορούν να περιγραφούν με σχετικά λίγες, όσο είναι λίγες εξαρτάται μεταβλητές. Όλοι όσοι κάνουν non-linear dynamics ξέρουν, και επίσης οι systems άνθρωποι ξέρουν, ότι εάν κανείς μπορεί να μετρήσει ένα μόνο πράγμα, και το είπε και ο Γιώργος ο Υπουργός, αν μπορώ να μετρήσω ένα μόνο πράγμα και όχι τα 10 πράγματα που έχουν σημασία, μπορώ να χρησιμοποιήσω την ιστορία του ενός πράγματος για να κάνω παραμετράες τα άλλα 9 πράγματα που δεν. Καταλαβαίνετε λοιπόν, όχι ίσως μπορώ λοιπόν περίπου να σας πω ότι εφόσον κανείς έχει αρκετές μετρήσεις, δεν έχει σημασία εάν κανείς μετρά τη δεύτερη μεταβλητή και την ιστορία της ή την τέταρτη μεταβλητή και την ιστορία της. Μπορεί κανείς να φτιάξει ένα μοντέλο είτε με τη δεύτερη και αρκετή ιστορία, είτε με την τέταρτη και αρκετή ιστορία, ή με την δεύτερη και λίγη ιστορία και την τέταρτη και λίγη ιστορία. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι αφάνταστο. Υπάρχει λοιπόν ένα θεώρημα που λέγεται το θεώρημα του Whitney, το οποίο λέει ότι εάν έχει κανείς ένα δυναμικό σύστημα στο οποίο η dimension του attractor είναι κάτι, τότε μπορώ να χρησιμοποιήσω μέχρι 2 κάτι delays, η history, για να φτιάξω κάτι που είναι homomorphic με αυτό που χρειάζεται. Αυτό που δεν ήξερα, και έχει και πάλι κάτι να κάνει με Princeton και είναι το θεώρημα του Nash. Αυτός είναι ο Nash που τρελάθηκε που είχε κάνει όμως όχι η θεωρία περνίων του Nash, αλλά το embedding θεώρημα του Nash, το οποίο είναι κάτι ακόμα βαρύτερο, που είναι σαν ένα θαύμα γι' αυτό. Και λέει ότι χρησιμοποιώντας υπό ορισμένες συνθήκες, αν είναι mini dimensional το φαινόμενο, 2 νη μετρήσεις, μπορεί κανείς να φτιάξει μια isometry. Δηλαδή όχι μόνο να είναι homeomorphic, αλλά και οι αποστάσεις, οι λόγοι των αποστάσεων να διατηρούν. Το οποίο είναι, πώς να πω, έχει κανείς την αίσθηση ότι θα προσβάλλω αυτούς που πιστεύουν στο Θεό, κάπου εκεί κοντά περνά ο Θεός εκείνη την ώρα. Θέλω να πω λοιπόν ότι υπάρχουν πράγματα που έχουν, καταλαβαίνετε, δεν είμαι μαθηματικός, πολλά από αυτά τα πράγματα μαθαίνω όπως χρειάζεται, αλλά η ιδέα είναι ότι φαίνεται να υπάρχουν πολύ βαθιά πράγματα που δεν είναι απλώς data mining, τα οποία κάνουν support το προς τα που πηγαίνει το data mining στις μέρες μας. Και γενικά η γρήγορη απάντηση σε αυτό που είπατε είναι ότι εφόσον κανείς μετρά κάτι που δεν είναι άσχετο, δηλαδή μετρά κάτι που έχει πάει λήψη της derivative με το φαινόμενο, δηλαδή το οποίο είναι sensitive στο φαινόμενο, τότε δεν έχει σημασία τι μετρά. Πρέπει απλώς να μετρήσει κανείς αρκετά πράγματα και για να είναι σίγουρος 2M, όπου M είναι η dimensionality του φαινομένου στο οποίο σας ενδιαφέρει, και μετά μπορεί να φτιάξει ένα predictive μοντέλο, in principle, μπορεί να προσπαθήσει να φτιάξει ένα predictive μοντέλο, ό,τι και να μέτρησε. Οπότε μπορεί κανείς να μετρά. Μόνο στο που να παίρνει φωτογραφίες με digital cameras, με infrared cameras, με μικρόφωνα, με δεν ξέρω τι. Αυτά βέβαια ο Ανδρέας γελάει. Όχι, γελάω γιατί βλέπω τον Ρολάκη τον Κουτζέρη, ο οποίος γελάει επίσης και μου επάγει αυτό που γίνεται. Αλλά γιατί δεν είναι ότι ο Ρολάκης εκτός από την επιστήμη του είναι χαρισματικός και σε αυτό. Λοιπόν, να κλείσουμε μια τελευταία ερώτηση, γιατί μετά στην αίθουσα ακολουθεί το διδακτορικό στις 3 η ώρα, γιατί έχουμε πάει λίγο χρόνο και συγγνώμη αν εδώ οι συνάδελφοι και Θανάση. Τότε ο κ. Μαζουλάνης θα είχε άλλη υποβολή, λέγοντας ότι ποτέ δεν θα κάνεις πειράματα, μπορεί να το απαντήσω ότι αρχίζει να μετράσει διάφορα πράγματα και στο τέλος κάτι θα κάνει. Η απάντησή μου σε αυτό είναι ότι ο καλύτερος τρόπος να παρακάμψεις το ότι δεν μπορείς να κάνεις καλά πειράματα είναι να δουλεύεις με ανθρώπους που ξέρουν να τα κάνουν, όπως και όποιος και ο Θανάσης, με τον οποίο δεν έχει κάνει καλά πειράματα.